Φίλες και φίλοι, καλό σας απόγευμα. Είναι με μεγάλη χαρά που φιλοξενούμε σήμερα για σας τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Πέτρο Πετρίδη. Κύριε Πετρίδη, σας καλωσορίζουμε στο πρόγραμμά μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, είναι χαρά μας γιατί όλα αυτά με τα σχέδια υγείας, με τα νοσοκομεία, δημόσια νοσηλευτήρια μας πιέζουν και θέλουμε να ξέρουμε και τι αλλάζει. Επίσης είναι χαρά μας το γεγονός ότι εσείς υπήρξατε μέρος αυτού του συστήματος ως γιατρός, οπότε θα γνωρίζετε και τα προβλήματα από το βάθος τους, από την ουσία τους. Πρέπει να πω ότι η εμπειρία του δημόσιου τομέα και η εμπειρία της ιδιωτικής άσκησης της ιατρικής μου έδωσαν εκείνα τα εχέγγυα ή και τα εφόδια, αν θέλετε, ότι μπορώ να δω τα πράγματα όπως πραγματικά είναι. Ναι. Και να μην τα ωρεοποιεί κάποιος ή να μην σου τα ωρεοποιεί και να σου δίδει κάτι έτοιμο. Να σου το αποκρύβει. Να σου το αποκρύβει. Εδώ πρέπει να πω ότι το ότι ξέραμε μέχρι σήμερα για τον τομέα της υγείας δεν υφίσταται πλέον. Άρα, η πρώτη είδηση, έτσι με απλά λόγια που θέλουμε να κρατούμε για την εκπομπή μας, είναι ότι ό,τι γνωρίζαμε δεν υπάρχει πια. Δεν υπάρχει. Και το λέω αυτό το πράγμα διότι είναι δεδομένο ότι για να έχεις μια καλής ποιότητας ιατροφαρμακευτική περίθαλψη θα πρέπει να συμμετέχεις στο κόστος. Μέχρι τώρα εμείς το αγνοούσαμε. Τότε που είχαμε και τα λεφτά και είχαμε και την ανάπτυξη και είχαμε τις δυνατότητες, αν θέλετε, δεν υπήρχε η πολιτική βούληση να εφαρμόσουμε ένα γενικό σχέδιο υγείας. Αυτά είναι από τα πολλά κακά που έχουν συνδεμευτεί. Μέρος της ευθύνης, λέω ότι φταίω και εγώ σαν λειτουργός της υγείας. Σας τιμά βεβαίως, κύριε Πετρίδη. Και είναι με επίγνωση της λέξης που σας το λέω, ότι ναι, έχουμε και εμείς την ευθύνη μας, σαν γιατροί. Εκείνο που ξέρουμε είναι ότι βρήκαμε ένα σύστημα ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης από αγγλοκρατίας, το διατηρήσαμε, το διευρύναμε, αλλά χωρίς να κάνουμε το μέσα. Μάλιστα. Δυστυχώς, με την οικονομική κρίση και με την παρέμβαση των ισχυρότερων από εμάς, της Τρόικας, οι οποίοι αντί να δείξουν το αίσθημα της αλληλεγγύης στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μας είχαν στριμώξει άγρια. Πώς σας είχαν πραγματικά, δηλαδή με ενδιαφέρει να ξέρω, και αυτό είχατε ένα τέτα-τέτ κατηδίαν μαζί τους, αντιλαμβάνομαι. Θέλετε να σας περιγράψω τις πιο οδυνηρές στιγμές της ζωής μου. Και θα το πίστεψα ήθελα, αυτό το πράγμα, θα παρακαλούσα να το κάνετε. Και μέσα στο χειρουργείο σαν γιατρός είχα και πέρασα δύσκολες στιγμές. Αγκιοχειρουργός, έτσι. Και πέρασα δύσκολες στιγμές, χάνοντας άρρωστο στο τραπέζι ή μην μπορώντας να κάνεις κάτι για κάποιον ο οποίος κινδύνευε η ζωή του. Λοιπόν, την προηγούμενη Πέμπτη ξεχνώ τις ημερομηνίες γιατί πράγματι θέλω να τα βάλω πίσω, γιατί δεν θέλω να τα θυμάμαι. Πήγαν οι τεχνοκράτες του Υπουργείου Υγείας με επικεφαλή στο Γενικό Διευθυντή, άνθρωποι οι οποίοι δούλεψαν πολύ σκληρά, θα έλεγα, για την προετοιμασία όλων αυτών των θεμάτων, και το βράδυ στις 8:30 ώρα επικοινωνούμε και μου λέει, ξέρεις, δεν γίνεται τίποτα. Είναι κάθετη. Οπότε σε συνεννόηση με τον πρόεδρο και ευρύτερα δικαιώματα είπαμε ότι πρέπει να το μεταφέρουμε σε πολιτικό πλέον επίπεδο και όχι σε τεχνοκρατικό, να είναι οικονομικό. Οπότε εκεί πρέπει οι διαβουλεύσεις, να σας πω, άρχισαν από τις 11 το πρωί και τελειώσαμε στις 8:30 το βράδυ. Αντιλαμβάνεστε πόσες ώρες και με πόση ένταση διεξήχθησαν οι διάλογοι και οι... Πώς ήταν σε αυτή την κατηδίαν σύσκεψη που είχατε μαζί τους? Και να μου επιτρέψετε να πω στους τηλεθεατές, επειδή εξακολουθούμε να έχουμε ένα τεχνικό πρόβλημα με τους τίτλους, ότι δεχόμαστε τηλεφωνήματα μαζί με τον Υπουργό Υγείας στο 77-77-1088. Ωραία, έχει αποκατασταθεί. Λοιπόν, ήταν δύσκολη η επικοινωνία μαζί τους και πρέπει να πω ότι ξέραν τα πράγματα πριν από μας. Για μας. Ήταν πλήρως ενήμεροι με όλα τα προηγούμενα νομοσχέδια ή τις προηγούμενες προτάσεις που είχαν γίνει τα τελευταία 2-3 χρόνια, και όταν
προέκυπτε ένα θέμα, μέσα στραβούσαν έναν χαρτί από την φάρα τους και έλεγαν αυτό είχετε προτείνει, αυτόν είχετε κάνει. Τα ξέραν όλα. Και δεν ξέραν μόνο το δημόσιο τομέα, τον ξέραν και τον ιδιωτικό τομέα. Και επομένως ήταν δύσκολο να διαπραγματευτείς επί ίσης ώρες. Εκείνο που όμως εγώ προσπαθούσα να πω... Εδώ σε αυτό θα έλεγε κανείς είναι καλό, γιατί ήταν γνώστες. Μάλιστα, καλό, αλλά από την άλλη μεριά, όταν αρχίζεις και λέεις σε ένα σύστημα, και εκεί επικεντρώθηκα, ότι στις άλλες χώρες που βάλαν μνημόνιο, είχαν αυξήσει τη συνεισφορά του ασφαλισμένου, όχι του κράτου, του ασφαλισμένου. Σε ένα σύστημα που δεν υπάρχει συνδρομή του πολίτη, δεν μπορείς να του πεις ότι σήμερα το πρωί εγώ για να σου παρέχω ιατροφαρμακευτική περίθαλψη ξεκινώ από το 5-6%. Στις άλλες χώρες αυξήσαν κατά 0,5-0,3 ανεπαίσθητα, αλλά σε εμάς ήταν πραγματικά κεραυνός εν αιθρία. Θα μπούμε και στα επιμέρους για να δούμε τι έχει αλλάξει, αλλά θέλω να ολοκληρώσετε αυτό το κατηδίαν μαζί του. Ήταν δύσκολη η κατάσταση σε σημείο που σε κάποιες φάσεις είναι σκληρή. Είναι σκληρή και ανέκφραστη. Και αυτός δεν βρεθήκα άλλες φορές σε τέτοιες διαπραγματεύσεις, αλλά όταν βλέπεις έναν ανέκφραστο πρόσωπο σου δημιουργά τρόμο. Άρα επιτάσσουν εκείνο που θέλουν. Είμαστε οι δανειστές, εξαρτάσαι από εμάς, θα κάνεις αυτό που εμείς θέλουμε. Σε πολλές φορές είπαν ότι δεν γνωρίζετε ότι έχετε φτωχεύσει. Αυτά τα πράγματα δημιουργήσαν τόση ένταση, οπότε είπα, κοιτάτε να δείτε. Εγώ τώρα θα πρέπει να βγάλω το καπέλο του Υπουργού για να σας πω ότι είμαι γιατρός. Δεν μπορώ να βγω έξω και να πω στον πολίτη αυτούς τους 200.000 συνανθρώπους που θα μείνουν εκτός ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης, ότι εγώ τώρα σαν υπουργός αποφάσισα ότι εσείς δεν θα δικαιωστε ασφάλεια. Είναι ευθύνη δική σας να το πράξετε και δεν νομίζω ότι εύκολα μπορεί να πείσετε τον κόσμο ή να σταθείτε απέναντί τους και να τους πείτε κατάμετρο αυτά τα πράγματα. Σε κάποια φάση πρέπει να πω ότι ισορροπήσαν λίγο τα πράγματα και συγκατανεύσαμε με ό,τι έχουμε βελτιώσει στο μνημόνιο. Για να καταλάβω, κύριε Υπουργέ, έχουν μείνει διότι υπήρχαν και άτομα τα οποία ευεργετούν μέσα από αυτό το δικό μας σύστημα υγείας, που σύμφωνα με την δημόσια γνώμη, τη δημόσια άποψη περί δικαίου, δεν έπρεπε να δικαιούνται. Δηλαδή αυτοί που είναι πολύ ψηλά ιστάμενοι δημόσιοι υπάλληλοι, που έχουν μεγάλες απολαβές. Βλέπουμε ότι υπήρχε αυτή η αδικία εις βάρος, για παράδειγμα, των ιδιωτικών υπαλλήλων που ήταν χαμηλά αμοιβόμενοι. Έχετε δίκιο όπως τα βάζετε, αλλά να σας πω για την άλλη όψη του νομίσματος. Τόσα χρόνια από την ίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας, το συμβόλαιο που υπογράφει ένας δημόσιος υπάλληλος του παρέχει το δικαίωμα της ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης δωρεάν τόσο αυτού όσο και της οικογένειας. Ήταν η κουλτούρα μας. Δεν μπορείς από τη μια στιγμή στην άλλη να το αλλάξεις αυτό το πράγμα και να το κάνεις γενικόλογο. Και εγώ χαρακτηρίζω ότι η αρχή της εφαρμογής του ΕΣΥ είναι αυτόν το 1,5% και μετά στην πορεία θα σας εξηγήσω γιατί αυτό το πράγμα. Σκεφτείτε όμως κάτι. Πόσα χρόνια πριν στο σπίτι μας πληρώναμε για την ύπαρξη, για την δημιουργία του αποχετευτικού. Για πολλά χρόνια. Πότε τελειώσανε, εγώ θυμάμαι από το 82 στο σπίτι μου πλέον αποχετευτικό και αποχετευτικό έχω πέρσι. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι έπρεπε να γίνει μια συνήθεια να μπει μέσα στο πετσί μας για να γίνει. Αυτό το πράγμα λοιπόν με το 1,5% γλίτωσα κάποιοι δημόσιοι υπαλλήλοι. Εγώ το ξεχνώ όμως αυτό. Γιατί δεν μετρούν την παράμετρο. Εάν εμείνηθηκε η πρόταση του μνημονίου και λήπτες ήταν μόνο εκείνοι όσοι έλαβαν δημόσιο βοήθημα 50.000, πρέπει να σας πω ότι οι μισοί νοσηλευτές, οι μισοί γιατροί, οι μισοί γραφείς, οι μισοί αυτό, μια ομάδα ανθρώπων
3 με 3.500 θα εξυπνούσαν την επόμενη μέρα και δεν θα είχαν εργασία. Εκεί είναι η έγνοια μας και αντιλαμβάνομαι τη σοβαρότητα με την οποία αντιμετωπίστηκε. Το αντιλαμβάνομαι και το σέβομαι. Όσον αφορά τους υψηλόμισθους δημοσίους υπαλλήλους, μα στην πραγματικότητα έχουν μείνει υψηλόμισθοι. Τους έχουν κουρέψει τους μισθούς, τους έχουν μειώσει κατά πολύ. Το αναγνωρίζω ότι κάποιοι από την κοινωνία ή τον ευρύτερο τομέα, ακόμα και από τους συναδέλφους μου, δεν θέλω να κατηγορήσω κανένα, αλλά θέλω να λέω τις αλήθειες, γιατί έτσι είμαι. Και με τους συναδέλφους είπα ότι εγώ, αν δεν είμαι κάπου που υπάρχει πληθώρα κόσμου, εγώ είμαι ο γιατρός, δεν είμαι ο υπουργός. Και έτσι να μείνω και δεν έχω αλλάξει καθόλου τις συνήθειες μου, πρέπει να σας πω. Και στην αγορά πάω και στο μπακάλι πάω. Ειδικά γιατρός, είναι υπηρέτης. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα λοιπόν πρέπει να πούμε ότι θα μας δημιουργήσουν την δυναμικότητα της επανεκκίνησης. Και εγώ είμαι βέβαιος. Και όταν έλεγα από την πρώτη εβδομάδα ότι εγώ θα δω και θα δώσω κίνητρα ώστε να υπάρξει η φύση της δουλειάς, ας πούμε, του γιατρού και στον ιδιωτικό τομέα, δεν ήταν άδεια λόγια. Εγώ θα το κάνω πράξη. Θα επανέλθω γιατί θέλω να σας ρωτήσω για να αντιληφθούμε πρώτα απ' όλα το όραμά σας. Αυτό που λέτε τώρα, δηλαδή μέσα από τις συνθήκες και το μνημόνιο, τις παραμέτρους του μνημονίου, τι είναι αυτό που θέλετε οπωσδήποτε να αποκαταστήσετε. Κατά δεύτερο λόγο να δούμε αυτές τις ομάδες που μένουν απ' έξω. Κατά τρίτο λόγο να δούμε λιανά τι είναι αυτό που αλλάζει και μας αφορά όλους. Να αρχίσω να παίρνω τηλεφωνήματα, γιατί αυτή είναι και η ταυτότητα της εκπομπής, να ακούσουμε τον κόσμο, 3 τηλεφωνήματα στη σειρά και θα παίρνω σημειώσεις για να απαντήσουμε. Κυρία Άντρη, παρακαλώ. Ναι, άλλο. Γεια σας, κύριε Άντρη. Συγχαρητήρια για το πρόγραμμα μας. Σας ευχαριστούμε. Λίγο πιο δυνατά να σας ακούμε. Ναι. Θέλω να, εάν το σκέφτομαι σωστά, να μου απαντήσει ο κύριος Υπουργός πόσο δίκαιο το θεωρεί ένας δημόσιος υπάλληλος των 90.000 ευρώ να πληρώνει 1,5 και να δικαιούται ιατροφαρμακευτική περίθαλψη και ένας ιδιώτης χωρίς καμία ασφάλεια για τη ζωή του, ούτε μισθό ούτε σύνταξη, με 20.000 ευρώ να μην δικαιούται ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Ευχαριστώ πολύ. Να το βάλει το χέρι στην καρδιά και να απαντήσει. Ναι, βεβαίως. Σέβομαι και τον αγαπώ σαν. Βεβαίως, βεβαίως. Απλά θα ευχαριστώ και θα προχωρώ στο επόμενο τηλέφωνο, γιατί είμαι σίγουρη ότι πάρα πολλοί ανάμεσα στους τηλεθεατές μας θα θελήσουν να απευθύνουν μια κουβέντα στον Υπουργό. Ο κύριος Κώστας. Γεια σας, συγχαρητήρια για το πρόγραμμα σας. Να είστε καλά. Είμαι πρώην ασθενής του κ. Υπουργού, διότι τώρα δεν είμαι. Είμαι δημόσιος υπάλληλος, έκανα κάποιες επεμβάσεις, οι οποίες κατά κακή μου τύχη δεν έχουν πετύχει. Το ιατρικό το σχέδιο τώρα δεν με καλύπτει, διότι υψηλή η σύνταξη μου. Παίρνω καθημερινά, εγώ και εσείς λίγο μου φυσικά, παίρνουμε πολλά φάρμακα υπηρεσιών. Πώς θα καλύπτομαι εγώ? Ήθελα μια απάντηση που δεν ξέρω αν θέλει ο που είναι Υπουργός. χρόνιος ασθενής. Είναι καθημερινά, έχω εξετάσεις, παίρνω αρκετά φάρμακα. Ναι. Θέλω να σε ενημερώσω ο κύριος Υπουργός τι γίνεται με εμάς. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Η κυρία Ευθυμία. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Θα ήθελα να θέσω 2 ερωτήματα. Το ένα είναι, πραγματικά δεν είναι ερώτημα, δεν είναι άποψη. Γιατί δεν μπορούσαμε να έχουμε το σύστημα σαν όπως ισχύει στις σκανδιναβικές χώρες. Σαν εμένα ο γαμπρός μου και η αδερφή μου είναι στη Σουηδία αυτή τη στιγμή. Πήγανε πρόσφατα λόγω της κατάστασης. Ο γαμπρός μου παίρνει 3.000 ευρώ και του μένουν 2.200. Πάνε όλα στους φόρους. Αλλά τελειώνοντας, παίρνοντας το μισθό του καθαρό στο χέρι, ξέρει ότι δεν έχει άλλες υποχρεώσεις. Όλοι οι φόροι είναι πληρωμένοι. Και εγώ πιστεύω κανένας Κύπριος, αν έπαιρνε αυτόν τον μισθό, δεν θα έλεγε όχι, δεν θα έλεγε καμία φορολογία. Και να βλέπει τη χώρα του να προοδεύει με δρόμους, με πάρα πολλά πράγματα, σχολεία, τα πάντα. Είναι λάθος το ότι μειώνουν μισθούς και βάζουν φόρους. Ωραία, το σημειώσαμε. Κυρία Ευθυμία μου, είναι κάτι άλλο που θέλετε να ρωτήσετε? Ναι, απλώς ήθελα να πω, οι πολιτικοί δεν θα κερδίσουν κανένα ψήφο όταν λένε, όταν κατηγορούν ένας τον άλλο. Αυτή τη στιγμή. Όλοι θα τους κρίνουν από τα έργα τους. Μάλιστα. Τίποτε άλλο. Σας ευχαριστώ. Και ο κύριος Θεόδωρος.
Ναι, Λίνα μου τα χαιρετώ. Και εμείς, κύριε Θεόδωρε. Και τον κύριο Υπουργό. Βεβαίως. Κύριε Υπουργέ, εγώ είμαι και εδώ και τώρα, είμαι συνταξιούχος τώρα. Είμαι εκεί 37 χρόνια που είμαι διαβητικός. Μένω στην επαρχία Ναμογόστου, που είμαι πολύ ευχαριστημένος από τους γιατρούς μου, παίρνω τα φάρμακα μου κανονικά, αλλά το ερώτημα μου είναι, αν τύχει κάτι emergency και θέλω να πάω στις πρώτες βοήθειες, θα πληρώσω κάτι? Μάλιστα. Αυτή είναι η ερώτηση μου. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Θεόδωρα μου. Για όλα αυτά βρίσκεται εδώ ο ίδιος Υπουργός που θα μπορούσε να έστελνε και απεσταλμένους ακριβώς για να επικοινωνήσει μαζί σας όλα όσα αλλάζουν. Και τον ευχαριστώ για αυτό ομολογουμένως. Ας αρχίσουμε από το τελευταίο ερώτημα. Λοιπόν, ο ακροατής είναι ένας χρόνιος ασθενής. Χρόνια ασθενείς και συνταξιούχοι και δεν έχουν χάσει τίποτα. Στο απομακρυσμένο γεγονός του επίγοντος περιστατικού στις πρώτες βοήθειες, δυστυχώς βρήκαμε μπροστά μας, όπως σας είπα, γραμμένα νομοσχέδια και δεν μπορούσαμε να τα αλλάξουμε με τίποτα. Αυτές οι επιβαρύνσεις βρέθηκαν μπροστά μας και ξεκινούσαμε από το σημείο που αυτά τα έχουμε, τι άλλο θα δώσετε. Με κανέναν τρόπο δεν μπορούσαμε να ξεφύγουμε από εκείνα τα οποία είχε προστάτηση προϊόν. Ήταν δεδομένα. Ήταν δεδομένα. Λοιπόν, αυτά τα δεδομένα ποια ήταν? Τα δεδομένα αυτά είναι ότι εάν πας στις πρώτες βοήθειες και σε περίπτωση που το χρειαστείς στις απογευματινές ή τις βραδινές ώρες, υπάρχει πράγματι έναν παράβολο το οποίο βγήκε στα 10 ευρώ. Εκείνο όμως που έχει σημασία είναι το άλλο. Αν ο άρρωστος πήγαινε επίγον και πρέπει να νοσηλευτεί μέσα, τότε του δίδεται η δυνατότητα να μην πληρώσει εκεί και θα μπει μέσα στο θάλαμο, και αν είναι δικαιούχος δεν θα πληρώσει τίποτα. Αυτό το πράγμα τότε που δημιουργείται οι σκέψεις να βάλουν αυτόν το αντίτιμο για τις πρώτες βοήθειες ήταν ότι πώς θα περικόπτασαν όλους εκείνους που επισκέπτονταν τις πρώτες βοήθειες, και το 70% δεν είναι από Κυπρίους πολίτες, ήταν από όλους τους άλλους που διαμένουν είτε παράνομα, είτε από άλλες τρίτες χώρες, είτε από ευρωπαϊκές χώρες, που επισκέπτονταν εκείνη τη στιγμή τις πρώτες βοήθειες και έτσι ελάμβαναν την θεραπευτική αγωγή που έπρεπε να δει. Με απλά λόγια, δεν θα πληρώνουν οι δικαιούχοι. Θα πληρώνουν αν πάει εκεί. Αν όμως νοσηλευτεί, υπάρχει πιθανότητα, αν είναι δικαιούχος, δεν θα πληρώσει οτιδήποτε. Τώρα, από την άλλη μεριά είναι ότι πολλές φορές γίνεται συντακογράφηση πολλών φαρμάκων και υπάρχει πράγματι επιβεβαιωμένα στατιστικά δεδομένα, τα ξέραμε κι εμείς, αλλά και εκείνοι τα βρήκα μπροστά τους. Και ήταν μια κατάχρηση στα φάρμακα. Και είπαμε ότι τι θα πρέπει να γίνει αφού μπήκε αυτό το 0,50 σεν το φάρμακο με maximum τα 10, φανταστείτε τα 10 ευρώ ας πούμε είναι 20 φάρμακα. Είναι δυνατόν κανένας να σκεφτεί ότι θα πρέπει να πίνει 20 χάπια την ημέρα διαφορετικά, εκτός από κάποια χρόνια πάθηση. Και επίσης υπήρχε και μια σπατάλη όσον αφορά τις αναλύσεις. Και θέλω να το κάνω λίγο πιο ξεκάθαρο. Πήγαινε στις πρώτες βοήθειες, έκανες γενικές αναλύσεις αίματος για να μπορείς να μπεις μέσα. Πήγαινε στο θάλαμο, αργά, με οποιασδήποτε καθυστερήσεις, την άλλη μέρα το πρωί αναλύσεις, το απόγευμα αναλύσεις. Και γίνεται πάντοτε επανάληψη αυτών των αναλύσεων. Για να μην υπάρχει αυτό το δεδομένο, δεχτήκαμε ότι ναι, πρέπει να κάνουμε κάποια προεργασία, πρέπει να συνεννοηθούμε με τους φορείς της υγείας, τους γιατρούς, στα δημόσια νοσηλευτήρια και στα επαρχιακά ιατρικά κέντρα και να δούμε τι χρειάζεται
για τούτο το πράγμα που το ψάξεις τον άρρωστο ότι το έχει να κάνει. Αυτό κρίνεται σωστό, αλλά ποιοι είναι οι δικαιούχοι? Δηλαδή ακούσαμε τον συνταξιούχο με τα πολλά φάρμακα, ακούσαμε τον κύριο που ρωτούσε για τις πρώτες βοήθειες, μετά θα πάμε και στις απόψεις που θέλουν την δική σας. Όσον αφορά την άλλη ακροάτρια που είπε ότι παίρνει 20.000 ευρώ. Ένας ιδιώτης λέει που παίρνει 20.000 ευρώ απέναντι σε ένα δημόσιο υπάλληλο για 50.000 ευρώ, ότι δικαιούται. Εκεί είναι η διαφορά, είναι το οικογενειακό εισόδημα ή το εισόδημα ενός. Ας πούμε ότι ο ένας είναι δημόσιος υπάλληλος των 50. Περιμένετε. Ναι. Ένας δημόσιος υπάλληλος που με την σύζυγο έχει εισοδηματικά κριτήριο γύρω στις 30.750 ευρώ και κάθε παιδί δικαιούται ακόμα 1.700 ευρώ για το κάθε παιδί, αντιλαμβάνεστε ότι το ποσοστό αυτό βγαίνει πάνω. Αλλά ο δημόσιος υπάλληλος που λες ότι παίρνει 20.000 ευρώ, 20.000 ευρώ αν είναι μονήρης, σημαίνει ότι έχει την οικονομική άνεση και δεν δικαιούται. Δεν μπορώ να σας πω ότι το μέτρο του 1,5% για τους δημοσίους... Πάμε λίγο στους δικαιούχους για να ξεκαθαρίσεις το μυαλό μας. Οι δικαιούχοι είναι απλοί δύο κατηγορίες. Είναι μέχρι 15.400 ευρώ και μέχρι 30.750 αν είναι ζευγάρι. Αν έχουν παιδιά, το κάθε παιδί είναι 1.700 ευρώ. Αυτές οι δύο ομάδες, είτε είναι δημόσιοι υπάλληλοι είτε είναι ιδιωτικοί υπάλληλοι, δικαιούνται. Του δημοσίου, γιατί καλύπτονται από τα κρατικά νοσηλευτήρια, είναι δημόσιοι υπάλληλοι και δικαιούνται. Και οι άλλοι, 30 όμως είπατε, αν είναι ζευγάρι. Από εκεί και πέρα... Από εκεί και πέρα δεν δικαιούται κανένας. Εκείνο που είδαμε όμως είναι ότι αδικούσαμε τις τρίτεκνες και πολύτεκνες οικογένειες. Γιατί με αυτήν τη μείωση των μισθών που υπήρχε και την ανέχεια που υπάρχει, είδαμε ότι αυτοί οι άνθρωποι ίσως να χρειάζονται περισσότερη φροντίδα από οποιοδήποτε άλλο και τελικά κατάφεραμε και περάσαμε στην Τρόικα ότι αν τούτη η μερίδα του πληθυσμού που δεν είναι δικαιούχοι, δεν είναι οι δημόσιοι υπάλληλοι, δεν είναι υψηλά αμοιβόμενοι άνθρωποι, είναι άνθρωποι της καθημερινότητας, της εργατιάς. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν, αν έχουν τούτα τα εισοδηματικά κριτήρια, δεν μπορούν να καλύψουν τα έξοδα μιας ασθένειας, μια πενταμελής οικογένεια. Αλλά τους ανθρώπους ας τους δώσουμε τη δυνατότητα να έχουν ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, εθελοντικά αν θέλουν οι ίδιοι να συνδράμουμε να προσφέρουν το 1,5. Βλέπετε ότι στην προσπάθεια μας να εφαρμόσουμε μια πιο δίκαιη θα έλεγα πολιτική, επεκτείναμε αυτό. Εγώ το βλέπω δίκαιο, Υπουργέ μου, μέχρι στιγμής, καθώς επίσης και το γεγονός ότι είναι τέλος τη δωρεάν περίθαλψη των Τουρκοκυπρίων. Με ποια έννοια? Ότι πλέον και οι Τουρκοκύπροι θα αντιμετωπίζονται ως ίσοι πολίτες. Ό,τι κριτήρια ισχύουν για τους Ελληνοκύπριους θα ισχύουν και για τους Τουρκοκύπριους. Μα πόσο καιρό? Αυτό πραγματικά αντιμετωπίζονταν μέχρι πρότινος σαν πολίτες πρώτης κατηγορίας και οι υπόλοιποι Ελληνοκύπριοι σαν πολίτες δεύτερης κατηγορίας. Εγώ συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Εκείνο που είπα είναι ότι αν για τον Ελληνοκύπριο βάλαμε και δεχτήκαμε τόσο αυστηρά κριτήρια και προϋποθέσεις, γιατί κάποιος που ζει στον τόπο να το ακαρπούται χωρίς τη συνδρομή. Ακριβώς είπαμε και πέρασε από το Υπουργικό Συμβούλιο αυτοί χτες ότι θα πρέπει να έχουν συν 3 χρόνια συνεχούς καταβολής των κοινωνικών ασφαλίσεων και να έχουμε το ίδιο κριτήριο και για τους Κυπρίους, ότι πρέπει να έχουν μια φορολογική δήλωση ότι πληρώνουν, ότι συμμετέχουν στο κράτος, συμμετέχουν και δικαιούνται να έχουν μέρισμα από αυτόν τον πράγμα. Κύριε Υπουργέ, οι συνταξιούχοι μέχρι ποιο είναι το όριο που μπορούν να παίρνουν δωρεάν? Οι συνταξιούχοι δεν έχει πλαφόν. Δεν νομίζω να έχει κάποιον συνταξιούχο που να παίρνει εισοδήματα παραπάνω από 30.000 ευρώ
με την οικογένεια του. Λίγο έτσι. Να πάμε λίγο στα 4 τηλέφωνα που περιμένουν να μας μιλήσουν. Η Έλενα Σωτηρίου είναι πρόεδρος μονογονεϊκών οικογενειών. Να την ακούσουμε. Κυρία Σωτηρίου, καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα και ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δίνετε. Να είστε καλά. Μια που μας έχει μιλήσει ο κ. Υπουργός για ό,τι αφορά τις πολύτεκνες οικογένειες, θα ήθελα να πω ότι και οι μονογονεϊκές οικογένειες είναι μια εξίσου επίπεδη ομάδα, για να μην πω και περισσότερα όπως την έχουμε προβλέψει. Ευχαριστώ γιατί μου δώσετε την δυνατότητα να το θυμηθώ. Το έχουμε προβλέψει. Ότι τα παιδιά σας είναι καλυμμένα μέχρι το 21ο έτος της ηλικίας. Ανεξαρτήτως εισοδημάτων όμως. Μισό λεπτό, κυρία Σωτηρίου. Κυρία Σωτηρίου, τα εισοδηματικά κριτήρια παραμένουν. Ισχύουν. Λοιπόν, κυρία Σωτηρίου. Δηλαδή, εμείς ως μονογονείς μπορούμε να συνεισφέρουμε προαιρετικά τη πολύτεκνη και η τριτεκνή. Πρέπει να σας πω ότι υπολογίζαμε. Δεν ξέρω τους ακριβούς αριθμούς, δεν μπορώ να είμαι σίγουρος, αλλά σαν μονογονιός έχετε ένα συγκεκριμένο εισόδημα. Είναι δυνατόν το εισόδημα σας να ξεπερνάτε 15.400 ευρώ? Όπως μπορεί να συμβαίνει στις τρίτεκνες και στις πολυτεκνικές. Ναι, αλλά δικαιούστε όμως άλλα 1.700 ευρώ για το κάθε παιδί σας. Άρα το ποσοστό αυτό βγαίνει κάπου στις 17-18.000 ευρώ. Και έχετε την δυνατότητα. Αν νομίζετε ότι δεν μπορείτε να ανταπεξέλθετε, μπορούμε να το δούμε. Μπορούμε να προσθέσουμε και αυτή την εθελοντική συνεισφορά, διότι δεν ήταν στο τραπέζι, δεν μας είπε κανένας κάτι τέτοιο. Απολογούμε που σας αδικήσα και ίσως να είναι σωστό όμως να το δούμε. Δεν ήταν στο τραπέζι αυτό. Όλο είχε συμφωνηθεί. Δεν ήταν στο τραπέζι. Είχε συμφωνηθεί, είχε απλά προσφερθεί από την Τρόικα. Όχι, απλώς εμείς το προτείναμε, αλλά δεν περιελήφθηκε αυτό το κομμάτι. Κυρία Σωτηρίου, θέλετε κάτι? Μπορεί να έχει δίκιο η κυρία. Άλλο να προσθέσετε? Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Υπουργό. Απλά είχαμε προτείνει να συναντηθούμε δηλαδή για να πούμε και εμείς τις απόψεις. Με ευχαρίστηση. Η πόρτα είναι πάντα ανοιχτή. Και εμείς. Κύριος Μιχάλης. Ναι, γεια σας. Γεια σας, κύριε Μιχάλη. Θα ήθελα να επικοινωνήσω με τον κύριο Υπουργό για να συγχαρώ για τον διορισμό του. Εν πάση όμως περιπτώσει, το θέμα μου είναι το εξής. Είμαι επιδοτούμενος ασθενής εξωτερικού, είμαι τραυματίας πολέμου, ανάπηρος με ακροτηριασμένο πόδι. Είχα δοκιμάσει εδώ και 7 χρόνια 2 φορές πρόσθετα μέλη στην Κύπρο, κατόπιν εισηγήσεως του Ιατροσυμβουλίου. Δυστυχώς δεν με είχαν ικανοποιήσει και τελικά μεταβαίνω με έγκριση του Υπουργείου Υγείας στην Ελλάδα, όπου έχω άριστες ιατρικές βοήθειες. Τελευταίως είχα πέσει 2 φορές και έχει πάσει ζημιά το πρόσθετο μέρος μου, έχω χτυπήσει και εγώ και δυστυχώς είχα κάνει επιστολή στο Υπουργείο Υγείας και με παρέδευσαν στο εργαστήριο εδώ στη σχολή διπλών, όπου εκεί η βοήθεια που προσφέρεται και η εξυπηρέτηση είναι πολύ απεσιωμένη, γι' αυτό και πάω στο εξωτερικό με έγκριση του Σεβαστού Υπουργείου. Η ερώτησή σας? Επειδή παραμένω καθυλωμένος, είναι σπασμένο το πόδι μου, έχει ζημιά, είμαι όλη μέρα στο σπίτι, εγώ δεν μπορώ να τρέχω σε αυτά τα κέντρα τα οποία δεν μπορούν να μου προσφέρουν την βοήθεια, γιατί σαν άνθρωπος και επειδή πολέμησα για αυτό το μέρος, έχω το δικαίωμα και εγώ να ζήσω, να μπορέσω να περπατήσω και μάλλον δεν έχω απάντηση από την ημέρα που είχα την απάντηση που με παρέδευσαν στο ΚΕΑ. Επειδή έχω και ορισμένα χαρτιά και ορισμένα στοιχεία, ήθελα να τα στείλω στον κύριο Υπουργό να τα δει. Χρειάζεται κάποια διευκρίνηση, κύριε Υπουργέ? Κοιτάτε να δείτε, υπάρχουν κανονισμοί. Οι κανονισμοί έγιναν για να τηρούνται. Μέχρι τώρα ίσως μέσα σε εισαγωγικά να γίνονταν σπατάλες και εξαιρέσεις. Κάποτε όμως η εξαίρεση γίνεται και κανόνας.
Εγώ θα έλεγα στον κύριο να κάνει την αίτησή του αιτιολογημένη και εκεί που είναι δίκαιο το αίτημα και πρέπει να λυθεί, θα λυθεί. Ευχαριστούμε τον Μιχάλη. Εγώ απλά ναι, έχετε ολοκληρώσει κύριε Μιχάλη. Αν μπορώ να παρέμβω, το πρώτο πληκτρολόγιο που έκαμε στο εξωτερικό ήταν κατά 1.000 ευρώ ακριβότερο από την προσφορά που είχα από την Κύπρο. Το οποίο πόδι μου ήταν μαθητικό και το επέστρεψα στην κυρία Αγρόντου στο Υπουργείο Υγείας. Ναι, τώρα μας δίνετε πολλές λεπτομέρειες όμως, θέλουμε να απαντήσουμε γενικότερα. Ναι. Θα τα στείλω ξανά στο Υπουργείο στην ημέρα. Ωραία. Σε μια έκθεση μου, αλλά θα τα στείλω στο τμήμα ασθενών επιδοτούμενων. Αυτή είναι η σωστή διαδικασία που περιγράφει. Ευχαριστούμε κύριε Μιχάλη. Απλά είναι μια παράκληση, αν θέλετε, και από τον κόσμο. Αυτοί που είναι τραυματίες πολέμου, ειδικά αυτός ο πόλεμος, είναι δικαιούχοι. Είναι δικαιούχοι. Και... είναι μες στην κατηγορία των δικαιούχων. Όπως επίσης και οι εγκλωβισμένοι. Μάλιστα. Είναι καλό το ότι το λέτε τώρα. Κάποιους ανθρώπους πρέπει να εκτιμάς την προσφορά τους, την απάρνηση, ας πούμε, της ίδιας του της ζωής. Επομένως αυτούς τους ανθρώπους η πολιτεία πρέπει να τους, με απλό και να τους στείλει το χέρι. Είναι μέσα σε αυτές τις ομάδες που θα ευνοηθούν. Ο κύριος που θέλει να παραμείνει ανώνυμος. Μάλιστα. Γεια σας κύριε. Καλό απόγευμα κυρία Επίτα. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα κύριε Υπουργέ. Ευχαριστώ. Θα είμαι όσο πιο σύντομο γίνομαι. Γνωρίζω για την κρίση, αλλά έχουμε πρόβλημα η χρήση των ναρκωτικών, κύριε Υπουργέ. Είμαι χρήστη πολλά χρόνια, από το 1998 πολεμό, αλλά το σύστημα υγείας της κυβέρνησης αδυνατεί. Ξοδεύει λεφτά σε φάρμακα που δεν ταιριάζουν. Δεν έχει αποτελέσματα καθόλου. Ένας γιατρός ήταν στην τηλεόραση σας, προσπάθησαν να παρέμβουν, ήταν λίγο αργά, δεν τα κατάφερα. Μόνο αυτός ο άνθρωπος μπορεί να μας βοηθήσει, αλλά του έχουν θέσει τα χέρια, κύριε Υπουργέ. Μιλήστε μαζί, σας παρακαλώ. Είμαστε πολλοί, δεν είναι μόνος μου, κύριε Υπουργέ. Τώρα είναι στο κρεβάτι και είναι μήνες στο κρεβάτι με λάθος φάρμακα, καλό την υγεία μου. Είναι για τα φάρμακα που παίρνουν κατά τη διάρκεια της αποτοξίνωσης, αν κατάλαβα καλά. Για αποτοξίνωση θέλουμε να πετάξουμε την ηρωίνη. Ο κύριος Μερεσιές έχει σχέδια να εξαλείψει τους εμπόρους. Αυτά είναι τα σχέδια του κυρίου Πέρεση. Να ακούσουμε τον κύριο Υπουργό. Μόνο έτσι θα καταλήξουμε. Ακούστε τον κύριο Πέρεση, όχι εμένα. Αυτός τα ξέρει καλύτερα από μένα. Είναι ο μόνος που γνωρίζει το θέμα. Κανένας άλλος. Σας ευχαριστώ πολύ. Να ακούσουμε τον κύριο Υπουργό. Πρέπει να σας πω ότι είχα μια επαφή με το ψυχιατρικές υπηρεσίες, που είναι εκείνες που παρακολουθούν τέτοιους ασθενείς, και πρέπει να σας πω ότι μου έδωσαν την εντύπωση και την εικόνα και τα στατιστικά δεδομένα που δεν μπορώ να συμφωνήσω με τα όσα έχω ακούσει. Αλλά όμως, επειδή ξέρω ότι υπάρχει και άλλη άποψη, θα το ψάξω. Ας σας πω κύριε Πετρίδη, από την πολύ μικρή πείρα που έχουμε ως δημοσιογράφοι σε κοινωνικού περιεχομένου εκπομπές, το πρόβλημα είναι πάρα πολύ μεγάλο, αλλά δεν καταλήγει πολύ πιθανώς στις ψυχιατρικές υπηρεσίες. Δηλαδή μπορεί να καταλήγει σε όλα αυτά τα κενθέα, τα άλλους οργανισμούς, και ίσως θα ήταν πολύ καλό... Ούτε εγώ ήξερα το εξής περιστατικό που πρόκειψε και μάλιστα ρώτησα τους συνεργάτες μου πώς αντιμετωπίζουμε αυτά τα πράγματα. Ξέρετε ότι στην κλινική, στο Μακάριο νοσοκομείο, έχουμε κλινική για την ανορέξια. Εγώ δεν το ξέρω και μου έκανε εντύπωση. Ζήτησα διευκρινήσεις και αυτά όλα, και τα αποτελέσματα τους είναι κάτι που δεν μπορείς να το πιστέψεις. Δηλαδή, αν δεν έρθει στην επιφάνεια, δεν το γνωρίζεις. Και μάλιστα κοίταξα και στο Υπουργείο με
πάρα πολλά λεφτά πήγαν στο εξωτερικό για τούτη τη συγκεκριμένη θεραπεία που την προσφέρουμε και εμείς στο νοσοκομείο και δεν είναι τώρα. Δεν είναι επί δικής μου. Εφάμιλα, ναι. Δεν είναι επί δικής μου θητείας, από προηγούμενους υπουργούς. Και μου έκανε τρομερή εντύπωση. Πάντως αυτό το θέμα τα ναρκωτικά, πραγματικά είμαστε κι εμείς έτσι σε μεγάλη εγρήγορση. Για να φέρουμε στο πρόγραμμα στο μέλλον κάποια αποτελέσματα μέσα από τη δική σας οπωσδήποτε συμβολή. Να το δούμε. Εγώ χαιρετίζω το γεγονός ότι ο Υπουργός Υγείας είναι γιατρός. Αυτό να ξέρετε, εμάς μας δίνει έτσι, μας καθησυχάζει λίγο. Όχι, είναι πολύ καλό. Γιατί ξέρετε από μέσα όλα αυτά τα προβλήματα και από την άλλη περιμένει κανείς από ένα γιατρό να έχει αυτή την ευαισθησία. Σας βλέπω, σας παρακολουθώ όλη την ώρα που μιλάτε και απευθύνεστε και στον κόσμο, ότι δεν έχετε αυτή την έμφαση να δικαιολογήσετε πράγματα και καταστάσεις. Αντιθέτως, δίνετε μεγάλη σοβαρότητα στην άποψη του ασθενούς ή του ανθρώπου που απευθύνεται σε εσάς. Να πάρω και την τελευταία τηλεφωνική μέχρι στιγμή στην κυρία Βαθούλα. Κυρία Βαθούλα. Ναι, γεια σας κυρία Λίτα, γεια σας κύριε Υπουργέ. Γεια σας. Εγώ έχω ένα μεγάλο πρόβλημα με το σπόντιλο μου. Έχω κόκκαλο σπασμένο, έχω ταράξανη σπονδύλια, ταράξανη δίσκη, ψηλούμουν τα νεύρα. Έχει τώρα 1,5 χρόνο που πήγα στο νοσοκομείο, έφκαλα μου πλάκια, ήταν τα MRI μου. Εγγράψανε για να με δοποιήσουν για εγχείρηση. Έχω ο σπόνδυλος με σδάβωσε. Περιμένω να με ειδοποιήσουν, ξαναπήγα στο νοσοκομείο, είπα μου, δεν έχουμε ελπίδες. Να σας πω κάτι. Έχετε απόλυτο δίκιο. Αλλά έχει πότε να γίνει. Αφήστε με να σας πω και θα δείτε ότι και τα προβλήματα αυτά θα λυθούσει. Δώστε μου λίγες μέρες. Λοιπόν, πήγα εκεί, πράγματι, όταν πήγα στο Υπουργείο, οι πρώτες επιστολές που είδα ήταν διαμαρτυρίες από τέτοιου είδους περιστατικά. Δεν είπα σε κανέναν τίποτα. Σηκώθηκα, πήρα το αυτοκίνητο μου, μόνος μου, το πήγα στο νοσοκομείο. Και είπα, έχουμε λίστες. Πού είναι οι λίστες? Έγινε χαμός, πρέπει να σου πω, γιατί δεν ξέρει κανένας που ήταν και τι έγινε. Έστρεψα στο Υπουργείο και ανάθεσα σε λειτουργών του Υπουργείου ότι έχεις δικαίωμα, έχεις μάλλον μέχρι την Παρασκευή να μου φέρεις επικυροποιημένες λίστες αναμονής για όλες τις κλινικές. Πού βρίσκεται η λίστα αναμονής? Λοιπόν, περιμένετε να ακούσετε. Είναι αυτό που... Άρα δεν υπήρχε καν λίστα. Υπήρχαν 1, 2, 3 λίστες ή ο κάθε συνάδελφος γιατρός είχε τη δική του λίστα. Δεν ήταν στη λίστα του διευθυντή της κλινικής, δεν είχε αυτά. Και εγώ είπα, έχουμε τη λίστα, ναι. Επικαιροποιημένη, ναι. Έλα πάνω φέρτες. Διαβάζω. 28 μήνες λίστα αναμονής για χειρουργείο. 36 μήνες. 14. Αυτό είναι σκανδαλώδες, κύριε Υπουργέ, που μας λέτε. Λοιπόν, φώναξα αμέσως τους διευθυντές της πληροφορικής και είπα, έχετε πρόγραμμα για να μπουν οι λίστες σε υπολογιστές? Έχουμε. Για να το εγκαταστήσετε, δεν το εγκαταστήσαμε γιατί δεν ήταν βολικό. Δείξετε το πρόγραμμα. Μου το δείξατε το πρόγραμμα και είπα, σήμερα είναι Δευτέρα. Μέχρι την Παρασκευή σε όλες τις κλινικές, σε όλα τα νοσοκομεία θα έχετε το σύστημα τούτο. Κάνουμε την επιτόπου επίσκεψη στα νοσοκομεία και λέμε στους διευθυντές, δεν θέλουμε να περάσετε εσείς τις λίστες για να σας ταλαιπωρήσουμε από την καθημερινότητα της δουλειάς και από τα χειρουργεία. Οι σέκρεταροι των τμήματων θα πρέπει μέσα σε 10 μέρες να το κάνουν. Στην αρχή ακούστηκε, έφυγα από εκεί, ξέρεις, άμα λέγω κάτι, ξέρεις, το ψάχνω. Σε 2-3 ημέρες πώς είναι η κατάσταση, ποιοι περνούσε, ποιοι δεν περνούσε. Στο τέλος με πίεση καταφέραμε και κάναμε επικαιροποιημένες λίστες στο κομπιούτερ. Δεν μπορεί κανένας να μπει στο σύστημα, απαγορεύεται, δεν μπορεί κανένας να σβήσει, δεν μπορεί κανένας να γράψει πιο ψηλά στην λίστα αναμονής. Οποιοςδήποτε, ακόμα και εγώ δεν έχω την αδειοδότηση, διότι είναι πιο έξυπνοι ηλεκτρονικοί υπολογιστές από εμάς.
δεν σου επιτρέπουν να κάνεις αυτά τα πράγματα. Η λίστα αυτή είναι ταυτόχρονα στο Υπουργείο και την ελέγχει λειτουργός του Υπουργείου, και τώρα σχεδιάζουμε, και πάντα το έλεγα και σχεδιάζουμε, ότι αυτά τα χρόνια περιστατικά που η κυρία περιγράφει και με το δίκαιο της λέει, καλά, εγώ πονώ, εγώ υποφέρω, τι θα κάνω. Ακούγαμε περιπτώσεις που πέθανε ασθενείς περιμένοντας. Λοιπόν, προσπαθούμε να τεκμηριώσουμε την κοστολόγηση, προσπαθούμε να κάνουμε συνεννόηση, αν θέλετε, μαζί με τον ιδιωτικό τομέα, ακόμα και τον κρατικό τομέα, να δούμε πώς διευκολύνουμε τους αρρώστους να σταματήσει η λίστα. Θα πρέπει επομένως να δώσουν πίστοση χρόνου. Δεν ζητώ τίποτε παραπάνω από την πίστοση. Άρα είναι μέσα στις προτεραιότητες. Και όταν με ρώτησες για το όραμα μου σαν αυτό, το όραμα μου είναι, αν θέλετε να το πω, είναι ότι τουλάχιστον να τροχιοδρομήσω, τουλάχιστον δεν λέω να εφαρμόζω, να τροχιοδρομήσω την εφαρμογή ενός γενικού σχεδίου υγείας που θα ακούσει ο πολίτης και αν θέλετε και τα δικά μου τα παιδιά. Έχω μέσα στη σημεία που έχω σημειώσει εδώ για το Γενικό Σχέδιο Υγείας, αλλά πριν πάμε εκεί, κύριε Υπουργέ, εμένα μου προκαλεί τεράστια έκπληξη. Το βρίσκω, θα μου επιτρέψετε να μιλώ και εγώ πολύ φυσιολογικά όπως θα μιλούσαμε εάν δεν μας παρακολουθούσε τόσο κόσμο. Ναι, το βρίσκω σκανδαλώδες το λιγότερο να μην είχε συμμαζευτεί, νοικοκυρευτεί αυτή η πολύ βασική προτεραιότητα που θέσατε αμέσως μόλις αναλάβατε το Υπουργείο σας. Δηλαδή, υπήρχαν λίστες αναμονής διασκορπισμένες και όχι συντονισμένες. Είναι πολύ απλό να διαρωτηθεί αυτός που μας ακούει, όπως και εγώ και εσείς προφανώς, δεν είναι άδικα που μας έχει επιβληθεί όλο αυτό που μας έχει επιβληθεί, άμα υπήρχε μια μεγάλη επιπολαιότητα απέναντι στα πράγματα. Καλύτερα να μην το σχολιάσω. Κύριε Υπουργέ, και η τελευταία ιδιαίτερα ενός οργανισμού ξέρω ότι πρέπει να συμμαζέψει αυτό που είναι η εκκρεμότητα για την επόμενη ημέρα. Τουλάχιστον εμείς ως δημοσιογράφοι αυτό κάνουμε κάθε βράδυ πριν πάμε στο σπίτι μας. Ξέρουμε τις εκκρεμότητες για να μπορέσει να γίνει μια οργανωμένη δουλειά για την επομένη, για την εβδομάδα, για τον μήνα. Ολόκληρα νοσοκομεία, ολόκληρο Υπουργείο Υγείας δεν είχε συντονίσει μια λίστα. Εντάξει, έγιναν προσπάθειες, δεν λέω ότι ήταν τόσο χάλια μαύρα, αγοράζαμε υπηρεσίες σπασμωδικά, λύνανε το πρόβλημα σπασμωδικά, αλλά να μπει σε μια ορθολογιστική επίλυση του προβλήματος που να είναι διαχρονική και μόνιμη, δεν είχε γίνει. Πώς το εξηγάτε? Θα ήθελα την εκτίμησή σας από αυτό. Κοιτάτε να δείτε, εγώ θα έλεγα το απλό. Ήμουν μέσα στο σύστημα. Το είπατε από την αρχή και είπατε ότι είναι προς τιμή σας. Ξέρω πώς ήταν τα πράγματα. Και έτσι προσπάθησα να το διορθώσω, διότι αν θεραπεύσεις στην αρχή του προβλήματος... Πού χωλέναμε? Στην αδιαφορία, στη ρουτίνα, στο εγώ δεν θα το πόλεμα? σχολιάζα τόσο. Μην ξεχνάτε ότι για να κάνουμε και την αυτοκριτική μας. Αυτοί είχαν και πάρα πολύ σκόρσον, είχαν πάρα πολλή δουλειά να επιτελέσουν και ίσως δεν τους δίδεται ο χρόνος. Όμως ας μην σταθούμε στην ανατομία του εγκλήματος, ας σταθούμε στο τι θέλουμε μπροστά. Και εκείνο που θέλουμε είναι αυτή η κυρία που τηλεφώνησε και λέει 1,5 χρόνο και υποφέρω, να μην υποφέρει. Αυτή είναι η λύση. Πόσο στόχο δίνεται, δηλαδή πόσα χρονικά περιθώρια δίνεται να δουλέψει κάτω από τις περιστάσεις όλο αυτό που στοχεύεται? Ακούστε αύριο τον Πρόεδρο στις εξαγγελίες. Αφορά και το Υπουργείο το δικό σας, δηλαδή και το Υπουργείο Υγείας. Έχετε δουλέψει όλοι μαζί σε όλα τα Υπουργεία? Ομαδικά, και έχουμε τεκμηριωμένες εισηγήσεις και προτάσεις. Άρα θα έχουμε απάντηση και για τις λίστες αναμονής. Και είμαι βέβαιος και ο κόσμος που θα ακούσει αύριο θα δει ότι πήρε μπρος η μηχανή. Όχι με ψηλές ταχύτητες, αλλά τουλάχιστον πήρε μπροστά, και αυτό το πράγμα θα πρέπει να μας ενθαρρύνει, θα πρέπει να μας δώσει δύναμη και κουράγιο να αντεπεξέλθουμε. Η μπλε κάρτα, υπάρχει ερώτηση από την παραγωγή, τι περικλεί? Δηλαδή αυτός που έχει μπλε κάρτα. Αυτά τα χρώματα τώρα μέσα μου είναι σαντανωμένα και ασαφή. Κανονικά δεν θα υπάρχει ούτε μπλε ούτε ροζ κάρτα. Θα υπάρχει μία κάρτα
που είσαι δικαιούχος ή δεν είσαι δικαιούχος. Αυτό το πράγμα πώς θα γίνει είναι όταν θα λήξει, ήδη όλοι γνωρίζουν ποιοι είναι και ποιοι δεν είναι δικαιούχοι. Όταν όμως προκύψει το πρόβλημα, σιγά σιγά θα ανανεώνονται. Δεν θέλουμε να κάνουμε τον κόσμο να τρέξει στα νοσηλευτήρια ή στα Υπουργείων ή οπουδήποτε αλλού για να αλλάξει την κάρτα. Άλλωστε έχουμε την δυνατότητα, οι νόμοι θα συζητηθούν αύριο και θα ψηφιστούν στη Βουλή, αλλά έχουμε αύριο και το χρονικό... τα 6 νομοσχέδια. Ναι, 6 νομοσχέδια. Και έχουμε την δυνατότητα να το εφαρμόσουμε από τον Ιούνιο τα μέτρα τούτα. Διότι πρέπει να γίνουν κάποιες ρυθμίσεις. Λοιπόν, έχουμε άλλες 3 ερωτήσεις. Θα σας προσφέρουμε κάτι άλλο έτσι όπως συνεχίζουμε την εκπομπή, γιατί έχουμε και πολλά τηλέφωνα. Να ακούσουμε τον κύριο Χριστοφόρου, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας, κύριε. Για την εκπομπή σας. Θα ήθελα να ρωτήσω τον γιατρό, τον Υπουργό. Κύριε Υπουργέ, έχει σχεδόν τώρα 9 μήνες σε αναμονή για τα κρίμα. Λόγω της δουλειάς μας είναι δύσκολο. Ναι, κάνω βάρης και κάνω μεταλλικές κατασκευές. Το πρόβλημα δεν είναι ότι περιμένω. Το πρόβλημα μου είναι ότι γιατί η τιμή έχει τόση διαφορά. Πιέσε 3 χειρούργους στα εξωτερικά ιατρία και είχε γύρω στις 4. Εμείς είναι 4.000. Περίμενε, με συγχύσετε. Εξωτερικά ιατρία του νοσοκομείου. Όχι το νοσοκομείο, εννοώ διότι αν σου είπαν ότι θα κοστίζει σε γιατρό, σε ιδιώτη. Ιδιωτικούς γιατρούς. Και 5. Όμως πήγατε στο νοσοκομείο και ρώτησα στο νοσοκομείο πώς θα στοιχίζει και είπε μου όλα με τη διαμονή μου μέσα στο νοσοκομείο και όλα. Μου είπαν ότι θα στοιχίζει γύρω στις 2.000 και αν προκύψει κάτι έξτρα, ας το πούμε. Η ερώτησή σας? Η ερώτηση μου είναι γιατί τόση μεγάλη διαφορά από τον ιδιωτικό στο δημόσιο. Από το ιδιωτικό στο δημόσιο. Γιατί υπάρχει τόση διαφορά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ και θα πάμε σιγά σιγά στο ΓΕΣΥ για να καλύψουμε και αυτό το θέμα. Αλλά να πάρω πρώτα τις τηλεφωνικές. Υπουργέ. Λοιπόν, αυτό το πράγμα δεν μπορώ να το απαντήσω. Εξαρτάται από τους συναδέλφους ή από τα νοσηλευτήρια και δεν μπορώ να το απαντήσω. Ειλικρινά δυσκολεύομαι. Εκείνο όμως που θέλω να πω είναι ότι μέσα σε αυτό το μικρό χρονικό διάστημα πρέπει να ευχαριστήσω τους λειτουργούς και των νοσοκομείων και του Υπουργείου. Είχαμε θέσει σαν στόχο, διότι εκτός από τη συρρίκνωση, μάλλον από την επιβολή των τελών ή του συμμετοχής του 1,5%, υπήρχαν και άλλες προϋποθέσεις από το μνημόνιο. Και οι προϋποθέσεις είναι ότι πρέπει να γίνουν τροχιοδρόμησης της εφαρμογής των προϋποθέσεων για να εφαρμοστεί το ΓΕΣΥ. Ένα από τα βασικά πράγματα που μετρούμε, και όταν προηγουμένως σας είπα για τα πρωτόκολλα, είναι ότι ο γιατρός όταν εξετάζει ένα συγκεκριμένο ασθενή και διαπιστώνει ότι πρέπει να βάλει την συγκεκριμένη διάγνωση, υπάρχει μια σειρά από πράγματα τα οποία πρέπει να του τεκμηριώσουν τη διάγνωση που κάνουν. Οι εξετάσεις. Και αυτό περιορίζει τη σπατάλη, όπως είπαμε. Από την άλλη μεριά υπάρχει το σύστημα των DRGs. Είναι ένα σύστημα που συνδέει το κόστος της πραγματικής χρέωσης της ιατρικής πράξης και το κόστος της παραμονής ή της αγοράς των αναλωσίμων, και ύστερα γίνεται ένας συμψηφισμός και βγαίνει. Είμαστε στην ευχάριστη θέση. Να σας πω ότι το 75% των ιατρικών πράξεων περνούνται μέσω από αυτό το σύστημα και είναι μια πύλη, αν θέλετε, εισόδου στην εφαρμογή του ΓΕΣΥ. Από την άλλη μεριά, το ότι είμαστε αναγκασμένοι μέχρι τον Μάιο
να τελειώσουμε την κοστολόγηση, την τιμολόγηση μάλλον των ιατρικών πράξεων και το τι κοστίζει στην Κύπρο μια συγκεκριμένη θεραπεία, για να την δώσουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ώστε να έχουμε την ευρωπαϊκή πλέον διάσταση της διασυνοριακής ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης, μας λύνει πολύ αυτά τα συγκεκριμένα προβλήματα που υπάρχει μια διάσταση και μια διαφορετική τιμολόγηση και μια διαφορετική Σας βλέπω πάντως αποφασισμένο να νοικοκυρέψετε όλα αυτά τα θέματα. Να πάμε και στις άλλες τρεις που περιμένουν τις τηλεφωνικές και θα επιστρέψουμε να ακούσουμε περαιτέρω. Ο κύριος Γεωργίου. Παρακαλώ, κύριε Γεωργίου. Δεν μας ακούει ο κύριος Γεωργίου. Να πάμε. Κυρία Κούλα Μιχαήλ, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Λίγο πιο δυνατά να σας ακούμε, κυρία Μιχαήλ, αν έχετε την καλοσύνη. Ναι, γεια σας, κύριε Ρίτα μου. Κύριε Υπουργέ Υγείας. Εμένα το πρόβλημα της κόρης μου θα αντιμετωπίζει. Μ' ακούτε? Πολύ καθαρά τώρα, ναι. Είναι ότι υπάρχει με την ουροπεξία τη Μαρία και με άλλα 4 μορφογενείς όγκους. Δυστυχώς δεν έχουν προλάβει να κάνουν βιοψία. Το θέμα με εμένα είναι τι ζητώ από εσάς, τη βοήθεια με την έννοια όταν χρειάζεται κάπου η κόρη μου να νοσηλεύεται, να μπορούμε να βρίσκουμε τέλος πάντων μια περίθαλψη, μια ποιότητα ζωής. Διότι δυστυχώς είναι πολύπλοκο το πρόβλημα της Μαρίας. Όπως γνωρίζετε εσείς γιατρέ, είναι με αγκυρίδες, με θρομβώσεις, σινιοροπεξές, όλα αυτά που μπορεί να κάνει αυτή η ασθένεια. Και μπήκατε κιόλας μέσα σε αυτή την μερίδα πληθυσμού που ορίζει ο νόμος, θα ορίζει ο νόμος ότι δικαιούστε. Ναι, ακριβώς γι' αυτό και θα ήθελα και αν είναι δυνατόν προσωπικά εγώ να δω τον κύριο Υπουργό Υγείας, γιατί ξέρω ότι είναι πάνω απ' όλα άνθρωπος. Πολύ ευχαρίστως αν μπορείτε να... πολλά προβλήματα για τη συγκεκριμένη Νικόλα, για την οποία μιλάει η κυρία Μιχαήλ. Είναι η γνωστή Μαρία Νεφέλη, έχει αποσταλεί και στο εξωτερικό, είχαμε αφιερώσει και εκπομπή. Το κοριτσάκι έως που έχει και κακοποιηθεί από πολύ κόσμο που θεωρούσε ότι δεν ήταν ασθένεια αυτό που είχε. Τέλος πάντων, είναι ένα μεγάλο και σύνθετο πρόβλημα που είμαι σίγουρο το αντιμετωπίζουν και πολλοί άλλοι γιατρέ. Και Υπουργέ. Πολύ ευχαρίστως. Ελάτε στο Υπουργείο να τα δούμε. Πιστεύω ότι λαμβάνεται ήδη μια θεραπευτική αγωγή ή αν χρειαστείτε νοσηλεύεστε, να δούμε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε για να σας λύσουμε, όχι να σας λύσουμε, δεν είναι σωστή η λέξη, να σας αυλύνουμε αν θέλετε το πρόβλημα. Βασικά, κυρία Μιχαήλ, από ό,τι καταλαβαίνω, χρειάζεται ιδιωτικό και αποστηρωμένο περιβάλλον όταν συμβαίνει αυτή η κρίση. Δεν ξέρω αν παρέχεται από το νοσοκομείο. Υπάρχουν κλινικές, υπάρχουν δωμάτια στο νοσοκομείο, τα οποία είναι σαφώς διαμορφωμένα για τέτοιου είδους ασθένειες και δεν νομίζω να είναι κατηλημένα ή να είναι αυτά. Θα το δούμε. Ας δεν δεσμευόμαστε στον αέρα, ελάτε να τα συζητήσουμε και θα τα πούμε. Κυρία Μιχαήλ, εντάξει. Καλή συνέχεια. Εμείς. Κύριος Παναγιώτης, παρακαλώ. Χαίρετε. Χαίρετε. Συγχαρητήρια για το καλό σας πρόγραμμα του ενημερωτικών. Να είστε καλά. Συγχαρητήρια στο Υπουργείο που μας δίνει πολλές εξυπηρετήσεις όταν επισκεφτούμαστε εξωτερικά ιατρία που είμαστε υποχρεωμένοι να πάμε εμείς ως συνταξιούχοι και έχουμε ορισμένα προβλήματα χρονιαία αλλά όμως έναν παράπονο να το πω το οποίο ελπίζω να μην συμβαίνει ούτε σε άλλους είναι ότι εντάξει μου δώσανε κάποτε κάτι από το εξωτερικό ιατρείο λόγω έδειξε κάτι οι αναλύσεις στο στομάχι. Επήγα τα αντιβιωτικά και είχα μεγάλη ταχυπαλμία, δηλαδή αισθάνομαι ότι έχει ταχυπαλμία ύστερα, κάτω χεριών, κάτω ποδιών, δηλαδή πίσω, όπου, σε όλο το κορμί μου. Τότε τι έπρεπε να κάνω εγώ και αισθάνομαι και είχε αναρρυθμίες. Τώρα υποχρεωτικώς έπρεπε να πάω 20 άλλων εξωτερικά ιατρία. Επία στο ιατρικό νοσοκομείο. Λοιπόν, εξετάζει ο γιατρός, είδε με εξετάζει όλα, δηλαδή μου έδωσε οδηγίες και μου πρέπει να σε δει καρδιολόγος. Λέω το εντάξει, έδωσε μου το χαρτί.
πάω την επαύριο πρωί να πούμε για καρδιολόγο. Λοιπόν, είπα της κοπέλας που να με γράψει, γραφεί, δηλαδή μου, μπορώ να το γιατρό που θέλει να σε δει. Λοιπόν, περίμενα για μένα, χωρίς και τι να μπει από ένα άλλο σαντέλο του, συγγνώμη γιατρέ μου, αυτό πρώτες φορές και μου δώσανε ένα χαρτί, αν μπορείτε να με δείτε. Όχι, δεν μπορώ να σου πω. Μην μας λέτε πολλές λεπτομέρειες, η ερώτησή σας. Μάλιστα. Η ταλαιπωρία που δέχεστε να πάτε να επισκεφτείτε μια συγκεκριμένη ειδικότητα. Αυτό έτσι. Λοιπόν, αυτό το πράγμα θα λυθεί. Τώρα περιμένετε, ακούστε με λίγο και να δείτε ότι και αυτό το θέμα έχει λυθεί. Εκτός από τα πρωτόκολλα, έχουμε κάνει και για τα εξωτερικά εταιρεία. Ολοκληρώνονται αυτή την εβδομάδα. Ένας γενικός γιατρός πάει, εξετάζει έναν άρρωστο και ανακαλύπτει ότι υπάρχει μια συγκεκριμένη αιτία για την οποία πρέπει να τον στείλει σε ειδικό γιατρό, είτε καρδιολόγος, είτε γαστρεντερολόγος, είτε χειρούργος ή οτιδήποτε. Για να μην ταλαιπωρείται ο ασθενής, πρέπει να προσκομίσει μαζί του κάποιες συγκεκριμένες εξετάσεις. Είναι υποχρέωση μας λοιπόν να εφαρμόσουμε αυτή την οδηγία και να πούμε, για να σε δει ο καρδιολόγος τι χρειάζεται. Γενικές αναλύσεις. Χρειάζεσαι μια ακτινογραφία θώρακος, χρειάζεσαι ένα καρδιογράφημα και ένα παραπεπτικό σημείωμα από τον γιατρό, ο οποίος γιατρός δεν του λέει πρέπει να σε δει κάποια συγκεκριμένη ειδικότητα, αλλά την γράφει στο χαρτί και την προσυπογράφει και χαρακτηρίζει επίγον, μη επίγον, προγραμματισμός. Υπάρχουν 4 διαφορετικές. Τώρα αυτό δεν γινόταν. Τώρα θα γίνεται. Ναι. Γι' αυτό όταν θα πάει ο άρρωστος στο γιατρό, θα έχει όλα αυτά τα πράγματα και ο γιατρός, ο καρδιολόγος που λέει ο κύριος, θα γνωρίζει ο άνθρωπος ναι, με τούτα τα δεδομένα έχει τούτο το συγκεκριμένο πράγμα και διαφοροποιείται πλέον η λίστα αναμονής. Το άλλο που συμβαίνει με τις ειδικότητες στο ιατρείο είναι ότι στο γενικό νοσοκομείο είναι ότι δώσαμε λαθασμένα κατά την άποψη μου έναν τηλέφωνο επικοινωνία για να κλείνεις τηλεφωνικά ραντεβού. Το σύστημα όπως είναι κατασκευασμένο δέχεται για κάθε γιατρό 20 ονόματα. Πέραν του τούτου αμέσως τον πετάσε σε μια άλλη ημερομηνία και πάει ούτω καθεξής και φτάνουμε στο αποτέλεσμα ότι ένας γιατρός καρδιολόγος έχει το επόμενο ραντεβού διαθέσιμο σε 10 μήνες, 14 μήνες. Και ο δικαιολογημένο ασθενής λέει, δηλαδή, μα εγώ θέλω τον καρδιολόγο μου τώρα, ένα τον δω ύστερα από 14 μήνες, άρα και τούτα τα προβλήματα θα λυθούν. Και πρέπει να σας πω ότι και οι γιατροί στα νοσοκομεία έδειξαν μεγάλη κατανόηση σε αυτό το πράγμα. Διότι και εκείνοι, ξέρεις, είναι πολύ δύσκολο να δέχονται όλες αυτές τις εις βάρος τους, σε εισαγωγικά θα έλεγα καταγγελίες, ενώ στην ουσία δεν φταίνε οι άνθρωποι. Ήταν ένα σύστημα άρα, που δεν βρήκε κανένας τον χρόνο ή το όραμα ή δεν ξέρω κι εγώ τι έγινε η αφορμή τώρα να τεθεί σε εφαρμογή ούτως ώστε να εξηγιανθεί και να διοργανωθεί. Γι' αυτό σας είπα πριν, ευχής έργο. Καμιά φορά όλα τα πράγματα που λέμε ότι είναι κακά μπορεί να γίνονται και αφορμή για να γίνουν για καλό. Από την άλλη είναι ένας γιατρός σε αυτό το Υπουργείο που έχει σημασία. Να πάμε και στην κυρία Παντελή, παρακαλώ. Κυρία Παντελή. Καλησπέρα κυρία Νίκα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και στον κύριο Υπουργό. Καλησπέρα. Εγώ θα ήθελα να κάνω έναν παράπονο για τους ανθρώπους που δουλεύουν μέσα στο νοσοκομείο. Την περασμένη Παρασκευή έχω έναν κοριτσάκι με ειδικές ανάγκες και θα έγινε του εισαγωγή για να χειρουργηθεί για τα δοντάκια της η Μαρία μου. Όταν πήγα στο δεύτερο παραθυράκι εκεί που γράφει για ασθενείς που θα κάνουν εισαγωγή, έδωσαμε την κάρτα μαζί με το χαρτί. Ο τρόπος αυτού του κυρίου ήταν απεστιότατος. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πώς αντιμετώπισε. Ήταν το παιδί μου μαζί με άλλα 3 παιδιά με ειδικές ανάγκες που ήταν προγραμματισμένα για να χειρουργηθούν. Αλλά θέμα συμπεριφοράς, έτσι. Ναι. Αντίδρασε ο κόντος που τα δίπλα
να μας φτάσει εμάς που ήταν ανήσυχα τα παιδιά μας, γιατί τα μωρά με ειδικές ανάγκες θέλουν μια έξτρα μεταχείριση αντιμετώπιση. Γιατί μου λέει, αν βιάζεσαι κυρία μου, πάρ' την βάστα σου και πήγαινε, λέει μου, έτσι με έναν απέσιον τρόπο. Τούτον, κύριε Υπουργέ μου, πρέπει να το διευθετήσετε. Ο κόσμος που δουλεύει εκεί πρέπει να υπάρχει σεβασμός στους αρρώστους, σεβασμός προς τον συνάνθρωπο του. Ευχαριστούμε κυρία Παντέλη και εμείς το ίδιο. Εκείνο που θα έλεγα είναι απολογούμε για τη συμπεριφορά του συγκεκριμένου, αλλά ξέρεις, αυτό το θέμα είναι ιδιοσυγκρασία. Μπορείς να βάλεις έναν άνθρωπο να γίνει καλός ή να γίνει ευπροσίγουρος ή να βλέπει τον άλλο με χαμόγελο. Πού μπορεί ο ασθενής να παραπονεθεί σε περίπτωση που στο νοσοκομείο, για να ξέρουν και οι κακότροποι ότι έχουν έναν έλεγχο. Εκεί στο σημείο της εγγραφής υπάρχει το γραφείο παραπώνω. Άρα να ζητήσει και να αποταθεί εκεί. Είναι κανείς που βλέπει όλα αυτά τα παράπονα? Βλέπουν και πρέπει να σας πω ότι είναι θετικά. Τα βλέπουν πολύ θετικά και δίδουν λύσεις στα προβλήματα. Ωραία. Για να ξέρουμε ότι λειτουργεί αυτό το χάσμα. Λειτουργεί. Να πάμε στον κύριο Χατζηπέτρου, αν δεν κάνω λάθος, παρακαλώ. Κύριε Χατζηπέτρου. Ναι, σας χαιρετώ. Και εμείς. Είμαι πατέρας μιας 18χρονης που πάθει από λευκαιμία. Πριν 2 χρόνια περίπου ξεκίνησε το δράμα της. Έχει μεταφερθεί στη Μεγάλη Πετρανία για να Χιλιέλου. Από εδώ την Κύπριο, άγνωστος, δεν μου είναι γνωστός ο δότης, δεν με ενοχλεί καθόλου το ότι δεν μου είναι γνωστός. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι να ευχαριστήσω όλων των Κυπριακών λαών, τους 120.000 εγγεγραμμένους δότες Μιελού, διότι όλοι ανεξαίρετα, μηδενός εξαιρουμένου, πρόκειται για δότες της δικής μου θειατέρας και όλων όσων πάσχουν με λευκαιμία. Και επειδή έχουμε σήμερα ακόμα ένα παιδάκι από την ίδια περιοχή που ψάχνει για δότη Μιελού των οστών, θα παρακαλέσω όσους Κύπριους να πάνε στο Καραϊσκάκιο να καταγραφούν και ψάχνουμε για ακόμα ένα δότη. Το θέμα που θέλω να αναπτύξω και να ζητήσω από τον Υπουργό. Είναι πολύ σπουδαία η παρέμβασή σας, απλά μια παρένθεση και μπράβο σας που παίρνετε για να το πείτε αυτό που είπατε. Θέλετε να πείτε κάτι στον κύριο Υπουργό? Ναι, έχω να ζητήσω κάτι. Κατάγομαι από μια περιοχή στην Πάφο, συγκεκριμένη περιοχή, όπου τα περιστατικά λευκαιμίας έχουν καθοριστεί επιδημία, ειδικά σε έφηβους. Έγινε συγκεκριμένα από το σχολείο της κόρης μου. Λείπουν αυτή τη στιγμή 3 παιδιά που είναι μεταμοσχευμένα και δεν είναι στο σχολείο. Από πριν περίπου 6 μήνες βρέθηκαν κάποιοι ειδικοί να κάνουν κάποιες έρευνες. Τα περιστατικά στην περιοχή σημειώστε είναι πέραν των 10. Όχι από το ίδιο σχολείο, αλλά από το συγκεκριμένο σχολείο είναι 3 τα παιδιά που λείπουν. Έχουν στείλει 3 κάποιους εμπειρογνώμονες, κατά κάποιο τρόπο, δεν ξέρω, για ποιο θέμα τους έχουν στείλει τους εμπειρογνώμονες? Για να ελέγξουν την περιοχή. Ηλεκτροφόρα. Αυτό είναι που θέλω να αγγίξω. Λοιπόν, δεν είμαι επιστήμονας, όμως θεωρώ πως δεν έχει γίνει κάποια σοβαρή μελέτη. Αυτό που θα ανέμενα τουλάχιστον είναι να γίνει ένας χάρτης. Αυτό το λέω σαν τρόπος ανέφρεσης, αν κάτι πράγματι συμβαίνει, διότι είναι πέρα από τα δεδομένα. 3 περιστατικά από 2 σχολείων, ξεπερνούμε πλέον, είμαστε παγκοσμίως το πρώτο χωριό σε μια περιοχή όπου έχει αυτό το φαινόμενο. Λοιπόν, να γίνεται για να σας δώσω μια διέξοδο σε αυτό που ζητάτε. Ήδη σε πολλά τέτοια περιστατικά ή και άλλα γίνεται πράγματι μια χαρτογράφηση της περιοχής και σημειώνονται πάνω σε χάρτη με κουκίδες τα περιστατικά τοπογραφικά, αν θέλετε, σε μια διαφάνεια και συγκρίνουν κατά πόσο σχετίζονται αυτά τα περιστατικά. Όμως για το συγκεκριμένο πράγμα δεν έχω υπόψη μου. Είχα για άλλη περιοχή, γιατί παρευρέθηκα σε μια σύσκεψη εξυπουργών επιτροπής
που είχε ένα τέτοιο θέμα και μου έκανε εντύπωση, δεν γνώριζα ότι γίνεται αυτή η χαρτογράφηση των περιστατικών της περιοχής με όλα τα χωριά, με ακόμα από το Google φωτογραφίες των κατοικιών ή του περιβάλλοντος χώρου και τεκμηριώνεται η προσέγγιση. Θα ψάξω αν υπάρχει στην περιοχή της Πάφου αυτή η επιδημιολογική έρευνα που λέτε. Με ενδιαφέρει και εμένα δημοσιογραφικά όλο αυτό που αναφέρει ο κ. Χατζηπέτρου. Κύριε Χατζηπέτρου, σας έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή ακόμα? Ναι, είναι ακόμα μια μελίδα. Μας ενδιαφέρει πολύ να έρθουμε σε επικοινωνία και να δούμε και να καταδείξουμε περί τίνος πρόκειται. Είναι πολύ σοβαρό αυτό που αναφέρατε. Αφήστε το τηλέφωνο στην κυρία Μελίτα και να μιλήσουμε. Έχουμε το τηλέφωνο και θα επικοινωνήσουμε, γιατί πραγματικά υπάρχουν κίνδυνοι προφανώς για να καταγράφονται όλα αυτά τα περιστατικά σε μια περιοχή και διέφηβους. Μάλιστα σήμερα είχαμε έρθει σε επικοινωνία με το Καραϊσκάκιο ακριβώς για να δώσουμε προς τα έξω αυτό το περιστατικό του μικρού παιδιού της ίδιας περιοχής. Ξέρετε ότι επιτελεί ένα τεράστιο έργο. Το Καραϊσκάκιο, έτσι. Είναι το μεγαλύτερο κέντρο αναφοράς για δότες μυελού των Λοιπόν, και είναι και ένα κάλεσμα με αυτή την ευκαιρία να γίνουμε όλοι δότες. Όσοι έχουμε προστρέξει ήδη, το δείγμα, εξ όσων γνωρίζω, υπάρχει εκεί και μπορεί κανείς να θεωρήσει τον εαυτό του ότι είναι πιθανός δότης σε περιστατικά. Εγώ σαν γονιός, αυτό που θα μεταφέρω στον κόσμο είναι απλό. Ακόμα και αν δεν είναι ο κάθε ένας που είναι εγγεγραμμένος δότης, ακόμα και αν δεν είναι συγκεκριμένος δότης σε κάθε περιστατικό, εξακολουθεί να είναι δότης οποιοδήποτε περιστατικού. Εάν το αρχείο δεν είχε να στείλει 120.000 κόσμων εγγεγραμμένους, δεν θα βρίσκεται η θυγατέρα μου δότη. Θα ήταν πολύ δύσκολο. Γι' αυτό σας είπα και πριν μεγάλη αξία του τηλεφωνήματος σας αυτού. Και εγώ θέλω όλων των κόσμων να αισθάνεται περήφανος για κάθε αντιμετώπιση περιστατικού, ενώ είναι γραμμένος δότης. Να είστε καλά, κύριε Χατζηπέτρου. Το λέω από καρδιά, το λέω επειδή το έζησα. Και θα ήθελα πολύ να συμμετάσχω σε μια βοήθεια, σε μια έρευνα. Θα αφιερώσω τη ζωή μου σαν εθελοντής πλέον. Και ό,τι με χρειαστούν, ό,τι με θέλουν, είναι παρόν. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε. Και θα ευχαριστήσω και το προσωπικό του Μακαρίου Νοσοκομείου. Είναι εξαιρετικοί και οι γιατροί και το προσωπικό και οι νοσοκόμοι. Έχουμε περάσει δύσκολες στιγμές, αλλά με την παρουσία των γιατρών, των νοσοκόμων, γενικά είμαστε υπερευχαριστημένοι. Δίνουν οι γιατροί ό,τι μπορούν ακόμα και το χρόνο τους μέχρι και 3 ώρα το πρωί. Να είστε καλά, κύριε Χατζηπέτρου. Σας ευχαριστούμε. Απλά με αυτό το τηλεφώνημα να πούμε ότι γίνεται έκκληση σήμερα να προστρέξουν όσοι θέλουν να δώσουν δείγμα στο Καραϊσκάκιο, γιατί ένα άλλο παιδάκι από την ίδια περιοχή που ανέφερε ο κύριος Χατζηπέτρου ακριβώς χρειάζεται δότη μυελού των οστών. Να πάμε και στον κύριο Μαλιώτη που είναι πρόεδρος Μιλιώτης, τον κύριο Μιλιώτη. Παρακαλώ, κύριε Μιλιώτη, απολογούμε για το μικρό λάθος. Σας ακούμε. Κύριε Μιχαλίδου, καλησπέρα κύριε Υπουργέ. Δύο πολύ σύντομες ερωτήσεις θα ήθελα να υποβάλω στον κύριο Υπουργό. Με ποια σκέψη, με ποιο σκεπτικό και με ποια λογική δεν εφαρμόσατε τα εισοδηματικά κριτήρια που εισηγήθηκε η Τρόικα, με αποτέλεσμα να μείνουν εκτός περίθαλψης αρκετά άτομα τα οποία κατά τη γνώμη μας είναι δικαιούχοι. Η πρώτη ερώτηση αυτή. Η δεύτερη ερώτηση, ως Υπουργός Υγείας, τι μέτρα προληπτικά εισηγείστε σε ό,τι αφορά την ιδιωτική ιατρική, τους ιδιώτες γιατρούς, προκειμένου να διασωθεί η ιδιωτική ιατρική από την καταστροφή. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Βλέπω ότι το δεχτήκατε με χαρά αυτό το τηλεφώνημα, γιατί είχατε κάτι να πείτε. Δεν είχα κάτι να πω. Εκείνο που θα έλεγα είναι το απλό. Τα εισοδηματικά κριτήρια που βάλουν η Τρόικα είναι αυτά που ψηφίστηκαν. Αυτά που εμπίκασε. Να μου πεις, είχαμε εισηγηθεί κάτι άλλο? Ναι, είχαμε εισηγηθεί σαν Υπουργείο από την προηγούμενη φορά, από την προηγούμενη διακυβέρνηση, να δημιουργηθεί η Α και η Β κατηγορία να συμπυκνωθούν για να γίνουν μία κατηγορία, και η Τρόικα είπε όχι ως έχουν. Άρα τα κριτήρια που υιοθετήσαμε είναι τα κριτήρια που ήταν γραμμένα και ήταν συμφωνημένα και προϋπήρχαν
για την κατηγορία Α και παραμένουν. Τώρα, ξεκάθαρα. Δεν είναι κάτι που εμείς διαφοροποιήσαμε και αλλοιώσαμε. Τώρα, όσον αφορά τον συνάδελφο που λέει ότι ξέρεις, πνίγεται ο ιδιωτικός τομέας, το αναγνωρίζω και το ξέρω. Αλλά προτεραιότητα δική μου δεν ήταν να έβρω διέξοδο στην ιδιωτική ιατρική, αλλά στο να διαφυλάξω όλους αυτούς τους ανθρώπους και τους συνταξιούχους να έχουν ιατροφαρμακευτική περίθαλψη και να μπορούμε να κοιτάζουμε το μέλλον για να εφαρμόσουμε ένα γενικό σχέδιο υγείας που να συμπεριλαμβάνονται όλοι αυτοί. Τώρα, δεν πιστεύω ότι με τα εισοδηματικά κριτήρια που έχουν τεθεί έχουμε στραγγαλίσει τον ιδιωτικό τομέα. Γιατί από τα δεδομένα που υπάρχουν, το 80% και αυτόν το ήξερε η Τρόικα και γι' αυτόν μας έλεγαν κλείστε και περικόψετε τη στρόφιγγα της ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης. Το 85% του κυπριακού πληθυσμού τότε δικαιούτουν. Πόσοι όμως χρησιμοποιούσαν το σύστημα? 40%. Επομένως βλέπετε ότι αν υπήρχε μια διάσταση μεταξύ του ιδιωτικού και του δημόσιου τομέα, αυτή η διάσταση δεν είναι εμείς που την δημιουργήσαμε, προϋπήρχε. Και εκείνο που λέω είναι το εξής: εάν δεν έβαλαμε τις προϋποθέσεις αυτονόμησης στο νοσοκομείο για να γίνει το σύστημα υγείας, μηχανογράφησης για να μην γίνει το σύστημα υγείας, σας ερωτώ, θα είχαμε σύστημα? Έντιμα και ειλικρινά σας λέω, θα το είχα. Πρέπει να ομολογήσω ότι έχουν αλλάξει καιροί. Πρέπει να βάλουμε όλοι νερό στο κρασί μας και πραγματικά να εργαστούμε προς τη σωστή κατεύθυνση. Και εγώ από την πρώτη μέρα που ανάλαβα τα καθήκοντα μου είπα ότι στην παροχή της ιατρικής φροντίδας αποτελείται από δύο σημαντικούς πυλώνες, του ιδιωτικού και του δημόσιου. Και πρέπει να βρούμε τρόπο συνεννόησης και σύντευξης των δυνάμεων ώστε να μπορούμε να τροχιοδρομήσουμε έναν εφαρμογή ενός γενικού σχεδίου υγείας που να συμπεριλαμβάνει το πράγμα. Αυτό το γενικό σχέδιο υγείας έχει στοιχήσει 10,5 εκατομμύρια παλαιότερα, μέχρι το 2011. Μάλιστα. Λοιπόν, δίχως να συμπεριλαμβάνονται σε αυτό το ποσό το κόστος, ας πούμε, των νομικών συμβούλων. Δηλαδή πρέπει να είναι και πολύ περισσότερο από το 10,5 εκατομμύρια. Και σταμάτησε. Δεν περπάτησε ποτέ. Πώς τώρα θα το κάνουμε? Πρώτα απ' όλα πρέπει να επικαιροποιηθεί. Αντιλαμβάνουμε ότι τα πράγματα, αυτό το σχέδιο υγείας που είχε εκπονηθεί μέχρι το 2011 πρέπει να επικαιροποιηθεί. 2004. Από το 2004 μέχρι το 2011 που έτρεχε το 2004 ήταν η εφαρμογή του ΙΕΣΥ. Ναι. Υπάρχει νομοθεσία κατατεθειμένη στη Βολή. Τώρα εκείνο που πραγματικά κάνεις έπρεπε να γίνουν οι διάφορες μελέτες. Δεν είναι λαθασμένες που γίνηκαν. Του αντίον. Τώρα τα ανατρέχουμε χαιρόμαστε που έγιναν, λυπόμαστε ότι έγιναν και δεν εφαρμόστηκαν. Τώρα όμως ανατρέχουμε στα τουλάπια και τα βρίσκουμε και τα εφαρμόζουμε. Γιατί αυτοί όλοι οι ειδικοί μας τα έλεγαν και εμείς κοφεύαμε. Γιατί κοφεύαμε? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω και πραγματικά δεν θέλω να πω σε μεγαλύτερο πειρασμό από την ΔΙΚΑ. Έχει σημασία να κάνουμε την αυτοκριτική μας. Ελίτα μου, σημασία έχει η θέληση. Έφτασε ο χρόνος. Έφτασε το κόμπος στο χτένι και πρέπει εδώ και τώρα να εφαρμοστεί. Ακριβώς. Η πρώτη επίσκεψη ήταν στο νοσοκομείο Λευκωσίας, η δεύτερη επίσκεψη ήταν στον Οργάνισμό Ασφάλισης Υγείας. Εκεί είπα, βρέστε μου τρόπο να χρησιμοποιήσουμε τις εμπειρίες, τις γνώσεις όλων αυτών των συμβούλων που ήρθαν και να βάλουμε, αντί να ξυπνήσουμε ένα πρωί για να πούμε, ξέρεις, έχουμε γεσί, δώστε μου τη δυνατότητα σταδιακά να εφαρμόσω εκείνα τα προγράμματα που πρέπει να βάλουμε. Άρα η εφαρμογή του να μπει, να ξεδρομηθεί με συμφωνήσαμε κάποια πράγματα.
Μου τα στείλανε χθες τα πράγματα αυτά και αύριο το πρωί θα έχουμε συζήτηση. Άρα προχωρήσατε ένα βήμα παραπέρα προς την εφαρμογή. Και όχι μόνο τούτο. Ναι. Δώστε μου πίστοση χρόνου, όχι μόνο εμένα. Και της κυβέρνησης ολόκληρης. Μέχρι πότε, κύριε Πετρίδη? Εγώ θα σας έλεγα ένα εξάμηνο. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να γίνει από τη μια στιγμή στην άλλη. Γιατί εδώ περιμέναμε... Αλλά σε 6 μήνες είμαι βέβαιος ότι θα φέρω μπροστά σας. Περιμέναμε 9 χρόνια. Όχι. Εγώ 6 μήνες θέλω. Ωραία. Εμείς εδώ θα είμαστε πρώτα ο Θεός. Μάλιστα, πρώτα ο Θεός, καλά να είμαστε στην υγεία και εδώ θα είμαστε 6 μήνες και θα λυθεί το πρόβλημα. Να πάρουμε 2 τελευταίες τηλεφωνικές. Κύριος Χριστάκης, παρακαλώ. Κύριε Χριστάκη, μας ακούτε? Δεν μας ακούει, δεν μας μιλά. Πάμε στον κύριο Ανδρέα, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας, κύριε Ανδρέα. Ήθελα να αναφέρω μια παρατήρηση που έχω κάνει στο Γενικό Νοσοκομείο. Όταν πήρε ραντεβού σε έναν ειδικό και είναι ύστερα από 4-6-8 μήνες, στο τέλος αναγκάζω και βρίσκεις άλλες λύσεις. Και τελικά δεν ακυρώνεις το ραντεβού σου. Και εκεί που ο γιατρός έχει 20 φακέλους να δει αυτή τη συγκεκριμένη μέρα, στο τέλος καταλήγανε 5 ή 10. Δεν είναι 20 ασθενείς. Μου έτυχε περίπτωση σε χειρούργο, με είχε 20 φακέλους στο γραφείο του, αλλά απ' έξω ήταν μεσημέρι και μόνο 5-6 ασθενείς είχε δει. Επομένως, δεν θα κοιτάξουμε πόσα ραντεβού έχει δει ο γιατρός, αλλά πόσους πραγματικά ασθενείς βλέπει την ημέρα. Είναι και αυτό ένα πρόβλημα, έτσι. Έχει δίκιο ο κύριος που το αναφέρει. Είναι ένα σημείο. Εκείνο που ζήτησα από τους συνεργάτες στο Υπουργείο και στα νοσοκομεία, τους συναδέλφους, τους γιατρούς, είναι ότι αργά ή γρήγορα θα έρθουν να μας κάνουν έλεγχο. Αυτό που πήραμε από την Τρόικα δεν ήταν η λύση του προβλήματος. Πρέπει να σας πω. Ήταν η αγορά χρόνου. Και τούτον πράγματι μας δημιουργεί ακόμα μια υποχρέωση μεγαλύτερη από την εφαρμογή των οποιοδήποτε μέτρων υπάρχουν αυτή τη στιγμή και για τα οποία υπάρχει δυσφορία. Τόσο σε εκείνους που συνεισφέρουν, όσο και στους άλλους που νομίζουν ότι έχουν επηρεαστεί η φύση της εργασίας τους. Σε 6 μήνες θα πρέπει να έχουμε αυτά παραδείγματα μπροστά μας, τα οποία θα τα μετρήσω. Και ξέροντας τους, βλέποντας τους, ζώντας τους τις 3 τελευταίες ημέρες, αντελήφθηκα ότι δεν είναι άνθρωποι οι οποίοι δέχονται εκείνα που τους δίνεις ή εκείνα που τους φέρεις μπροστά, αλλά το ψάχνουν. Μπορεί ανάμεσα μας αυτή τη στιγμή να κυκλοφορούσει άνθρωποι οι οποίοι είναι εδώ, επιφορτισμένοι με μια παρακολούθηση ορισμένων πραγμάτων. Το υποψιάζεστε αυτό επειδή γνώριζαν τόσα πολλά πράγματα? Ας πούμε ήξερα τι ελέγχθηκε, άκουσα τι έγινε και στην συνάντηση εκείνη με συγκεκριμένων λειτουργών, ο οποίος ο τάδε και ο τάδε μας είπαν αυτά τα πράγματα και μάλιστα μου δημιούργησε μια ζωφερή εικόνα το πως εμείς ήδη καταστρέφαμε οτιδήποτε χτίζαμε για να κερδίσουμε το οτιδήποτε. Άρα αφενός δεν μας παίρνει και αφετέρου δεν μπορούμε. Λοιπόν, ζήτησα λοιπόν από τους συνεργάτες στα νοσοκομεία και τους νοσηλευτές ότι θα πρέπει να έχουμε να τους επιδείξουμε στοιχεία με νούμερα στατιστικά που δεν μπορούν να αμφισβητηθούν, ότι αυξήσαμε την παραγωγή μας, ότι αυξήσαμε τον όγκο της δουλειάς μας, ότι εργαστήκαμε περισσότερο. Και πρέπει να σας πω με ευχαρίστηση και ήδη το αντιλαμβάνομαι ότι πρέπει αυτό το πράγμα να έχει αλλάξει, να μας δώσει μια όθηση ότι ξέρεις δεν είναι μόνο η παρουσία μας στη δουλειά, είναι και η δουλειά, και η ουσία που έχει μεγάλη σημασία. Πάντως, κύριε Υπουργέ, μας έχετε δώσει αισιόδοξα μηνύματα. Να πάρω μια τελευταία τηλεφωνική, παρόλες τις παραμέτρους της Τρόικας που ήταν αυστηρές. Πιστεύουμε επιτέλους ότι θα τροχιοδρομηθεί αυτή η εξυγίανση την οποία περιμένουμε πόσες δεκαετίες. Λοιπόν, κυρία Οικονομίδου, παρακαλώ. Ναι. Γεια σας. Γεια σας. Σας ακούμε. Σας χαιρετώ. Θα ήθελα να κάνω και εγώ μια ερώτηση, σας παρακαλώ. Παρακαλώ. Σας χαιρετώ όλους, των Υπουργών και εσάς. Εγώ είμαι μεταμοσχευμένη σηκώτη. Από ανεπάρκεια έπαθα και εγκεφαλική
ασπάσια, φαρμακευτική αγωγή. Εν τω μεταξύ, πριν 2 χρόνια είχα πάει για μια εξέταση στο Λονδίνο. Και στείλανε επιστολή και είπαν ότι δεν τρέχετε το σηκώτη όσο χρειάζεται και θα χαλάσει. Και στείλανε επιστολή και λέγανε τους να κάνουμε μια εξειδικευμένη εξέταση και να δούμε μήπως δεν πάει ένα το σηκώτη. Όντως, είχε ληφθεί η αρτηρία υπατός 90% και υποβλήθηκα σε διάμεση αρτηρίας με τοποθέτηση ΣΕΡ. Από καιρόν εις καιρόν κάνω μια εξέταση και να βλέπουμε την αρτηρία. Το Σεπτέμβριο είχα κάνει μια εξέταση και έδειξε να μεγαλώνει ξανά το κλείσιμο. Δεν έγινε τίποτε. Ξανά κάνα τα Χριστούγεννα, ακόμα μια πιο εξειδικευμένη εξέταση και έδειξε ότι υπάρχει μια υπερπλασία εκεί που είναι το στέμ. Ο γιατρός μου είπε δεν έχουμε ένα άλλο σήμα για να κάνουμε την αγγιοπλαστική. Και αν χρειάζεται να κάνουμε μπαλονάκι. Δεν έχουμε έναν άλλο. Να σας διευκολύνω. Να σας διευκολύνω. Να πάρουμε την απάντηση. Έχει καταλάβει ο γιατρός, να σας ευχαριστούμε. Σας παρακαλώ πολύ. Εγώ γιατρό. Γράψετε, ξέρω. Σας παρακαλώ πολύ. Γράψτε μια επιστολή στο Υπουργείο με όλα τα στοιχεία που μου λέτε, το όνομα και την ταυτότητα σας και θα ρυθμιστεί το πρόβλημα σας. Λύθηκε. Λοιπόν, κάνοντας το τέλος, 2 λόγια μόνο. Μέχρι τις 4 το απόγευμα θα δουλεύουν, θα δέχονται τώρα ασθενείς στα νοσηλευτήρια. Γιατί? Έτσι διάβασα. Λαθασμένα τα εξωτερικά ιατρία δηλαδή. Λοιπόν, έχω μιλήσει με τους συναδελφούς της συντεχνίας και είπαμε ότι η παράταση του χρόνου εργασίας δεν είναι αυτός ο σκοπός. Αυτός ο σκοπός είναι να δείξουμε ότι η εξυπηρέτηση και ότι εργαζόμαστε προς τη σωστή κατεύθυνση για να έχουμε όλα εκείνα τα στοιχεία που μπορούμε να αιτιολογήσουμε την δουλειά μας και την ύπαρξη μας στα κρατικά νοσηλευτήρια. Λοιπόν, όχι, είναι. Εκείνο που θα κάνουμε στις ειδικότητες που υπάρχει αριθμητικά η δύναμη, το ωράριο θα είναι κλιμακωτό. Δεν θα πάσει όλη η ώρα 7.30, μπορεί να πάει η ώρα 8.30, μπορεί να πάει η ώρα 9, μπορεί να πάει η ώρα 10. Το πρωί. Και θα συνεχίσει το εξάωρο του μέχρι να τελειώσει. Άρα θα είναι μια overlapping, μια επικάλυψη των ωρών, ώστε να μπορούμε να έχουμε λειτουργία των νοσοκομείων για περισσότερες ώρες. Υπουργέ μου, εγώ αυτό που κατάλαβα από τη μέχρι στιγμή συνομιλία μας μαζί, 1,5 ώρα, μαζί με τους τηλεθεατές που μας έδιναν ενάβσματα για να μπορέσουμε να απαντήσουμε και στα κατηδίαν προβλήματα. Μέσα από την Τρόικα και από τις πρόνοιες του μνημονίου μπαίνει μπροστά ένας μηχανισμός και για πολύ θετικά πράγματα. Πείτε μου αν το κατάλαβα καλά. Σωστά το κατάλαβα. Επίσης, το γεγονός ότι έχουμε ένα υπουργό που ήταν γιατρός, εγώ το λέω και το ξαναλέω γιατί έχω και μια άποψη από αυτό. Όχι εσείς ο συγκεκριμένος, οποιοδήποτε από τον κύκλο αυτών των εργασιών φάνηκε τουλάχιστον από την κουβέντα μας ότι έχει μια γνώση από τον πυρήνα των προβλημάτων. Οπότε είναι πολύ φυσικό να έχει και μια άλλη αίσθηση του πώς θα επιλύσει τα συγκεκριμένα αυτά προβλήματα. Ο μηχανισμός άρχισε να παίρνει μπροστά, για να το πούμε απλά ελληνικά, και όπως τα συζητάμε στα σπίτια μας. Θεωρώ ότι είναι αισιόδοξο αυτό που θα τροχιοδρομηθεί. Μένουν κάποιες ομάδες απ' έξω, μένουν 57.000 δημόσιοι υπάλληλοι. Μένουν και 27.000 τρίτεκνες οικογένειες. Όχι, τους βάλαμε μέσα με την εθελοντική εισφορά αυτούς. Που είναι μικρό αυτό το... Όχι, το 1,5%. 1,5%. 1.185 συνταξιούχοι. Όχι, είναι του ποσού αυτού που παίρνουν... της κλίμακας της β' κατηγορίας. Όσοι παίρνουν πάνω από 1.185 ευρώ το μήνα, κάπου εκεί. Χρόνια ασθενείς, χρόνια νοσήματα. Χρόνια νοσήματα είναι μέσα. Είναι εντός. Δηλαδή
είναι ως επιτοπλίστων πιο, εγώ το βλέπω πιο δίκαια ισονομημένο όλο αυτό που συμβαίνει. Ελπίζουμε και ευελπιστούμε ότι αυτοί μας έχουν δώσει το έναυσμα, όπως καλά το τοποθετήσετε, να δούμε τι θα πρέπει να κάνουμε για αυτόν τον τόπο. Για αυτά τα χρόνια προβλήματα. Για αυτά τα χρόνια προβλήματα που ταλανίζουν την υγεία. Με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο. Πιστεύω και ελπίζω ότι ορίμασε πλέον ο κόσμος. Το δέχτηκε ο κόσμος. Ότι η υγεία σημαίνει ότι δεν έχει κανέναν που να σου την δώσει δωρεάν. Θα σου την δώσει και να πληρώσει. Παράδειγμα είναι η πρώτη ακροατρία που σας είπε, ξέρεις, ο συγγενής που εργάζεται στην Σουηδία παίρνει 3.000 μισθών και παίρνει στο σπίτι 2.200. Αυτά τα 800 ευρώ όμως είναι ο φόρος εισοδήματος, είναι ο φόρος καθαριότητος, είναι ο φόρος του δημαρχείου, είναι η ιατροφαρμακευτική του περίπτωση. Και εκεί έχουν λίστες αναμονής όμως. Και εκεί έχουν λίστες. Παντού έχουν λίστες. Δηλαδή δεν είναι και το πιο σημαντικό. Εδώ το ευχάριστο της υπόθεσης, για να σας δώσω ακόμα κάτι να δείτε ότι κινούνται τα πράγματα. Ξέρετε ότι η τιμολόγηση της διασυνοριακής ιατροφαρμακευτικής είναι προς όφελος της Κύπρου. Ξέρεις ότι είμαστε ανταγωνιστικοί σε τιμές έναντι άλλων ευρωπαϊκών χωρών και για τούτον κάλεσα και το ΚΕΒΕ και τους είπα, ελάτε, κάνετε εσείς τα προγράμματα, σας διαθέτουμε την ιστοσελίδα του Υπουργείου, προσφέρετε αυτές τις υπηρεσίες, προσφέρετε με τα δικά σας τα κριτήρια το τι να κάνετε ή με τα qualification των συναδέλφων των γιατρών, πέτε τι κάνετε στον κόσμο για να ξέρουν να έρχονται για αυτοί εδώ. Κύριε Υπουργέ μου, σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Ευχαριστούμε που μιλήσατε ανοιχτά στον κόσμο και για το όραμα και για τις παραμέτρους του μνημονίου και για ό,τι αλλάζει. Εμείς συνεχίζουμε μαζί με Αλκιόνη Παπαδάκη. Μείνετε μαζί μας. Καλή συνέχεια στο έργο σας και 6 μήνες μας δώσατε χρόνο για να αναμένουμε τα πρώτα αποτελέσματα. Τους δημοσιογράφους δεν πρέπει να λες χρονοδιαγράμματα. Εγώ σας έδωσα. Και σας λέω σε 6 μήνες. Και το εκτιμώ πολύ αυτό που κάνατε. Να είστε καλά, διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Αν οι στόχοι σας φαντάζουν ανέφικτοι, το πασχαλινολάχιο του ΡΙΚ κυκλοφορεί για να χαρίσει αισιοδοξία, να σκορπίσει χαρά, να δώσει 100.000 ευρώ. Πασχαλινολάχιο ΡΙΚ. Επιλέξτε το. Οι πιθανότητες είναι περισσότερες. Κυκλοφορούν μόνο 100.000 λαχεία. Κλήρωση 15 Μαΐου. Καλή Ανάσταση. Η Κύπρος κοντά σας αυτή την Τετάρτη στις 10:30 το βράδυ στο ΡΙΚ 1 αναδεικνύει τον πλούτο των κυπριακών γεύσεων που η φύση και η παράδοση μας παρέχουν διαχρονικά. Κυπρίων γεύσεις, μια άλλη διάσταση υγιεινής διατροφής. Αυτή την Τετάρτη στις 10:30 το βράδυ στο ΡΙΚ 1. Πρέπει να βρεθεί το συντομότερο δυνατόν συμβατός δότης μυελού των οστών. Θα υπήρχαν περισσότερες πιθανότητες αν η Ραφαέλα είχε αδέρφια. Κανένας σας δεν είναι συμβατός δότης. Καταλαβαίνεις ότι δεν μπορείς να το κρατήσεις πιο μυστικό. Όχι, πρέπει να μείνει μυστικό. Αλλιώς η Γέννη να με μισήσει. Σε παρακαλώ, βοήθησε να σωθεί η ηγεμονία. Γέννη, σε παρακαλώ, προσπάθησε να με καταλάβει. Στη σούβλα εσείς οι δυο πήγατε σαν λιοντάρια. Κανένας απ' τους δυο παιδιά δεν έσκασε ρία, δεν έσκασε ρία. Αφού είμαι
μια λίτσερος πρέπει να σάγει τη ζει. Αδίκη και να κρούσω και να γίνω πως θα βλή, πως θα βλή. Είναι η εβδομάδα που θα ανακριθεί η νικήτρια ομάδα του μήνα. Θα σου πω, γροσούλα σ' αγαπώ, κι ας πέσει τα γλυκά σου τα μακούθια. Για σε μαχαίριν κοφτερό και την καρδιά μου σχίσε, και την καρδιά μου σχίσε. Με το γύριν πάσιν στο μήλο. Κάνε παιχνίδι με Άλτζιτα. Άλτζιτα, η χαρά του πρώτου παγωτού. Κάθε χρόνο η ίδια λαχτάρα, η ίδια χαρά για το πρώτο παγωτό. Άλτζιτα, μοιράσου τη χαρά. Ένα υπέροχο νηφικό παπακόκκινο περιμένει να το αποκτήσετε για τη μοναδική ημέρα του γάμου σας για μια εντελώς δωρεάν ενοικίαση. Κάθε μήνα τα στούντιο Παπακόκκινου προσφέρουν την ευκαιρία σε μια τυχερή τηλεθεάτρια να λάμπει την ημέρα του γάμου της, φορώντας μια από τις ξεχωριστές δημιουργίες τους. Τηλεφωνήστε στο 77 77 10 88 ή επικοινωνήστε μαζί μας στο καλή σας μέρα @cypc.com.cy για να λάβετε μέρος στην κλήρωση που θα αναδείξει την τυχερή νύχη του μήνα. Για απευθείας ραντεβού με τα στούντιο Παπακόκκινου, επικοινωνήστε για Λευκοσία στο 22 51 32 72 και για Λεμεσό στο 25 76 38 00 για να ραντεβού με το δικό σας ονειρεμένο νηφικό. Λοιπόν, μια όμορφη πνοή στο στούντιο μαζί με την Αλκιόνη Παπαδάκη, την αγαπημένη συγγραφέα των εκδόσεων Καλέντη. Σας ευχαριστώ που είστε εδώ, κυρία Παπαδάκη. Μεγάλη μου χαρά. Σας αγαπάει πάρα πολύ η Κύπρο. Και εγώ όμως αγαπώ την Κύπρο. Κριτικά ούσα, πολύ συγγενική μαζί μας. Εγώ την ίδια χαρά όταν πάω στην Κρήτη και την ίδια όταν έρχομαι στην Κύπρο. Την αγαπώ πάρα πολύ την Κύπρο. Και εγώ χαίρομαι κάθε φορά που σας συναντώ να καλωσορίσω την Κέλλη Ιωαννίδου, που είναι Διευθύντρια Μάρκετινγκ στις εκδόσεις Καλέντη. Ναι. Και βρίσκεστε εδώ ακριβώς για ένα άλλο βιβλίο της αγαπημένης Αλκιόνης Παπαδάκη, σε ένα γύρισμα της ζωής, έτσι. Σε ένα γύρισμα ζωής. Είναι και πολύ ωραίο το εξώφυλλο. Να πούμε στους τηλεθεάτρες που μας παρακολουθούν ότι ευγενικά προσφέρουμε 5 βιβλία στους τηλεθεατές μας που έχουν πάρει τηλέφωνο. Θα κληρωθούν και θα ανακοινωθούν και είναι με χαρά που τα προσφέρουμε. Κέλλη μου, πόσα χρόνια συνεργάζεστε μαζί με την κυρία Παπαδάκη? Πάρα πολλά. Πάρα πολλά χρόνια. Έχουμε χάσει το λογαριασμό. Έχουμε χάσει το λογαριασμό, ναι. Ο εκδοτικός οίκος ιδρύθηκε το 1980. Από τότε. Από τότε και είναι το 16ο βιβλίο αυτό που κυκλοφορεί τώρα. Γιατί θεωρείτε ιδιαίτερα αγαπητή? Εγώ ξέρω βεβαίως γιατί έχω τη δική μου άποψη, αλλά θα ήθελα την δική σου, έτσι πιο, αν θέλεις, την σχέση ειδικού, τη ματιά ειδικού που έχεις μαζί με την γραφή της. Με 2 λόγια. Με 2 λόγια. Μιλάει στην ψυχή των ανθρώπων. Ναι. Και μιλάει με πάρα πολύ όμορφες εικόνες. Πάρα πολύ όμορφες εικόνες. Πόσο καιρό σας παίρνει να γράψετε ένα βιβλίο, κύριε Παπαδάκη? Κοίταξε να δεις, συνήθως 7-8 μήνες. Εκτός από αυτό το τελευταίο που το έγραψα σε λιγότερο χρονικό διάστημα, δηλαδή μου πήρε 4 μήνες, γιατί ξεκίνησα να το γράφω με πολύ έτσι θυμό και οργή, μπορώ να σου πω, για ό,τι συμβαίνει γύρω μας. Και έτρεχε το μυαλό μου γρήγορα. Τι συμβαίνει γύρω μας, αυτό που σας εξοργίζει? Ναι, αυτό που έβλεπα να συμβαίνει στην Ελλάδα και που δεν φανταζόμουν να τα συμβεί και στην Κύπρο. Και με είχε εξοργήσει, δηλαδή η κατάσταση που βρέθηκε ο κόσμος από τη μια μέρα στην άλλη, αυτή η μαυρίλα των ανθρώπων, η κακή τους ψυχολογία εξαιτίας όλων αυτών που συμβαίνουν και το άδικο αυτό που... Κύριε Παπαδάκη, όμως εγώ θυμάμαι από εσάς ότι όταν σας πρωτογνώρισα μου έκανε εντύπωση ότι είχατε βρει ένα καταφύγιο σε πολύχρωμα επίπεδα, δικά σας εσωτερικά επίπεδα ζωής, από όπου αντλούσατε τα πιο όμορφα και τα πιο τρυφερά μηνύματα.
Αυτό μεταφρασμένο σημαίνει μια απλότητα ζωής που έχω συγκρατήσει από εσάς, τα λίγα και τα ακριβή, όχι τα ακριβά, τα ακριβή. Δηλαδή έχω ένα μοντέλο ζωής δικό σας πολύ πολύ απλό και χορτασμένο. Θα ήθελα να μου πείτε λίγο. Είναι το μοντέλο της δικής μου ζωής. Ναι, έτσι. Αυτό θέλω. Θέλω να γνωρίσει ο κόσμος αυτή τη συγγραφέα που διαβάζει. Εγώ στη ζωή μου μ' αρέσουν τα απλά πράγματα και τα σήμαντα για πολλούς ανθρώπους, ας πούμε. Και τα λιγοστά. Και τα λιγοστά. Εντάξει, μπορεί να νιώσω, ας πούμε, μεγάλη χαρά, μπορώ να σου πω έως και ευτυχία, επειδή θα φυτέψω λουλούδια, επειδή θα στολίσω το σπίτι μου, επειδή θα δω ένα φίλο μου, επειδή θα πω μια καλή κουβέντα σε κάποιον. Αυτά για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικά. Ναι, γεμίζουν την ψυχή μου. Και σε αυτό το βιβλίο υπάρχουν τέτοια στοιχεία. Δηλαδή. Και είναι ιστορία σε ένα γύρισμα της ζωής, ένα περίπου. Ναι, η ιστορία είναι ενός ανθρώπου που ξεκίνησε έτσι από πολύ χαμηλά και καιροσκόπος ήταν, αυτό που λέμε κοινώς λαμόγιο εξελίχθηκε, κάποια στιγμή κέρδισε πάρα πολλά, πατώντας βέβαια στα επιπτωμάτων, ας πούμε, και μετά τα χάσε όλα. Γύρω όμως από αυτόν τον άνθρωπο υπάρχουν χαρακτήρες που είναι σημερινοί. Ο γιος του που ήταν άλλης νοοτροπίας και ζήτησε κάποια στιγμή τα ρέστα από τον πατέρα του, του ζητούσε το λόγο ως εκπρόσωπο της γενιάς του πατέρα δηλαδή, γιατί πήραν από τους νέους, οι νέοι θέλουν πίσω τα όνειρά τους. Τους φίξαμε τη ζωή τους. Ναι. Είναι η κόρη του, είναι η γάμη του, είναι όλα αυτά που υπάρχουν σήμερα. Μέσα σε όλα αυτά, βέβαια, μέσα στην εικόνα της πραγματικότητας που ήθελα να περιγράψω, γιατί ήθελα να πάρω μια θέση μέσα σε όλο αυτό που συμβαίνει. Και πιστεύω ότι όλοι πρέπει να έχουν να πούνε κάτι, να κάνουν κάτι γύρω από αυτή την κατάσταση. Καθένας από το σημείο που βρίσκεται. Από εκεί που βρίσκεται. Εγώ λοιπόν αυτό μπορούσα να κάνω. Μέσα σε όλη αυτή την εικόνα και την περιγραφή υπάρχουν πάντα έξοδοι κινδύνου. Υπάρχουν τρόποι που μπορεί να. Δεν θα μας πείτε τη δική του έξοδο κινδύνου. Δεν θα σου πω τη δική του έξοδο κινδύνου. Παρόλο που πολλοί θα πέθανα να την άκουγα. Βρήκε έξοδο κινδύνου ο ήρωας. Ναι, με τη βοήθεια κάποιου άλλου ανθρώπου. Του έρωτα. Του έρωτα. Ναι, του αληθινού έρωτα, πια να υποθέσω. Της αγάπης θα έλεγα, δεν ήταν τόσο έρωτα. Λέμε αγάπη, η κυρία Παπαδάκη λέει την αγάπη απέναντι στον έρωτα. Τελικά. Όχι. Όχι. Και η αγάπη και ο έρωτας μπορεί να συμβαδίζουν κάποια στιγμή. Αλλά ο συγκεκριμένος ήρωας βαδίζει με την αγάπη. Η έξοδος κινδύνου ήταν αυτό. Και φοβόμουν μήπως είναι πολύ, γιατί έχει μάθει ο κόσμος να διαβάζει το βιβλίο μου πολύ λυρικά κομμάτια, και αυτό έχει λιγότερο λυρικά κομμάτια, λιγότερα και περισσότερο ρεαλιστικά κομμάτια. Και φοβόμουν μήπως σοκάρει, ας πούμε, αλλά είδα ότι σαν να το περίμενε ο κόσμος αυτό, σαν να ήθελε να δει, ας πούμε, μια εικόνα της πραγματικότητας, της σημερινής πραγματικότητας, και συγχρόνως να αισθανθεί και λίγο καλά. Δηλαδή ήθελα ο αναγνώστης να νιώσει ότι υπάρχει ένα χέρι, το χέρι μου υπάρχει δίπλα του που μπορεί να τον βοηθήσει. Μέσα από τα δικά σας υλικά, για να φτιάξετε ένα μύθο, ένα βιβλίο, εγώ θα μείνω λίγο περισσότερο στην έξοδο κινδύνου. Δηλαδή για να βγει κανείς από όλη αυτή την καταστροφή στην οποία έχει συμβάλει. Διότι ο ήρωας, ο συγκεκριμένος, έχει συμβάλει. Ο συγκεκριμένος έχει συμβάλει. Αυτό δεν πάει να πληρωθεί. Λίγο ή περισσότερο ή λιγότερο, όλοι έχουμε συμβάλει, γιατί ακόμα και με τη σιωπή μας έχουμε συμβάλει. Ναι, με τη σιωπή μας, με την ανοχή μας. Με την ανοχή μας και με τον ύπνο μας έχουμε συμβάλει. Μέσα, ότι με την ανοχή μας έχουμε συμβάλει. Η έξοδος κινδύνου που θεωρείται. Η έξοδος κινδύνου είναι ότι πρέπει να κοιτάξουμε λίγο προς τα μέσα μας, να κοιτάξουμε τις πραγματικές αξίες της ζωής και να κοιτάξουμε τον άνθρωπο δίπλα μας. Γιατί αυτή ένα μεγάλο,
τα τελευταία χρόνια μας, κυριαρχεί ένας απανθρωπισμός, ας πούμε. Ένα μοντέλο που ήταν απάνθρωπο. Το lifestyle και όλα αυτά που δεν μας βγάζανε πουθενά. Πρέπει να κοιτάξουμε λοιπόν λίγο προς τα μέσα μας, τις αξίες πραγματικές, να κοιτάξουμε δίπλα μας το διπλανό άνθρωπο και όλοι μαζί μπορούμε να πετύχουμε κάτι. Και Έλλη μου, πού θα γίνει η παρουσίαση του συγκεκριμένου βιβλίου, και εξακολουθώ να το πάλι μια φορά ότι θα πληρώσουμε 5 βιβλία της Αλκιόνης Παπαδάκη σε ένα γύρισμα της ζωής. Πού θα γίνει η παρουσίαση? Θα πάμε στη Λεμεσό, στο Μουσείο το Πλουμιστό Ψωμί μαζί με τη Λέσχη Ανάγνωσης. Θα κάνουμε την παρουσίασή μας στις 7.30 ώρα. Για το βιβλίο «Σε ένα γύρισμα της ζωής». Άρα όσοι θέλουν να δουν την κυρία Παπαδάκη από κοντά, να γνωρίσουν το βιβλίο της, στο μουσείο το Πλουμιστό Ψωμί, έτσι το λένε, στη Λεμεσό. Αύριο θα πάμε στην Πάφο, στο βιβλιοπωλείο Πάργα. Ποια ώρα θα βρίσκεται? 7.30 ώρα, όπου θα μιλήσει ο κύριος Αντωνόπουλος. Και την Παρασκευή θα είμαστε στη Λευκοσία. Πάλι στο Πάργα. Στο βιβλιοπωλείο Πάργα. Θερίο 94 Στρόβολος. Ναι, στο Στρόβολο, ναι. Άρα απόψε Λεμεσός, στο Πλουμιστό Ψωμί, στις 7.30 ώρα. Ναι. Αύριο στην Πάφο, στις 7.30 στο βιβλιοπωλείο Πάργα. Ναι. Και την Παρασκευή. Παρασκευή Λευκοσία, πάλι στις 7.30 ώρα στο βιβλιοπωλείο Πάργα. Όλες καλύπτουμε. Λοιπόν, και είναι με χαρά πάντα που βρίσκεστε ανάμεσα στον κόσμο. Ναι, χαίρομαι πάρα πολύ που μπορεί να βρίσκομαι ανάμεσα στον κόσμο, γιατί εισπράττω την αγάπη του κόσμου που μου δίνει δύναμη για να συνεχίσω. Θα μιλήσετε και 2 λόγια όταν σε αυτή τη συνάντηση παρευρεθεί αυτός ο κόσμος? Ναι, βέβαια. Ναι. Λοιπόν, εμείς σας ευχόμαστε κάθε ευτυχία και επιτυχία. Εγώ πραγματικά θεωρώ πολύ σημαντικό το γεγονός ότι σας γνώρισα από κοντά. Και εγώ επίσης. Είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζει κανείς αυτούς τους ανθρώπους στη ζωή του. Και Έλλη, ξέρω ότι και εσύ έχεις τα καλύτερα συναποκομίσει από αυτή τη σχέση μαζί με την Αλκιόνη Παπαδάκη. Πάρα πολλά χρόνια γνωριζόμαστε, η αλήθεια είναι αυτή. Λοιπόν, και θα περιμένουμε να το διαβάσουμε. Και ίσως μπορέσουμε έτσι και πάλι να συναντηθούμε ευλογημένα για να πούμε το επόμενο αυτή τη φορά βιβλίο. Κάθε 4-5 μήνες πάντως εμείς θα το περιμένουμε. Αυτός είναι ο χρόνος. Όχι, 5 μήνες είναι ο χρόνος που μπορεί να γραφτεί. Όμως μεσολαβεί ένα διάστημα αρκετών μηνών που είναι κενό. Δεν μπορώ να γράφω συνέχεια εγώ. Κάνω και άλλα πράγματα που μου αρέσουν, δεν είναι ανάγκη. Και πόσες ώρες εργάζεστε για να βγάλετε τη γραφή? 3 ώρες, παραπάνω δεν μπορώ. Την ημέρα? Ναι, όταν αρχίσω να γράφω, τότε θέλω να γράφω κάθε μέρα, γιατί είμαι ανυπόμονη να δω αν αυτό που σκέφτομαι με εικόνες πάντα, μπορώ να βγάλω την εικόνα αυτή πάνω στο χαρτί. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο συγκλονιστικό στη γραφή σας, οι εικόνες. Λοιπόν, Αλκιόνη Παπαδάκη σε ένα γύρισμα της ζωής, εκδόσεις Καλέντη. Να είστε καλά, καλή συνέχεια, καλή συνέχεια στους τηλεθεατές μας. Εμείς θα τα πούμε αύριο την ίδια ώρα και θα ανακοινώσουμε και τα ονόματα. Πάμε να κλείσουμε.